that world championship. On the Atleto. other side, you've got KT, who always seem to struggle when it comes to the quarterfinals. Yeah, and they have to get past a region that didn't exist in Season 2. Yeah. The only time their region actually went past the quarterfinals back in that second world ever. So it is going to be pretty incredible. I do think you have a pretty massive task τίποτα here δεν for έχω. CFO, though, when you're looking Θα κατέβω με την μπλουζάρα μου από τους Top Esports με την κινέζικη σημαία. Βλέπω κινητό και ακούω στα μάξι, αυτά είναι. Είσαι έτοιμος να αφήσεις το δεύτερο καλύτερο midlaner μετά τον Τσόβι. Καλός είναι ο Hong Q, ρε φίλα, τον λέγεις δεύτερο. I don't think that he has really Το had ακούω. the success in his career that you would expect for someone of that caliber. He just hasn't always had the roster surrounding him to really make it happen, but he truly has a great opportunity here to go to World Semifinals. Τσατ, το Twitch γιατί δεν παίζει στην τηλεόραση, εμένα μια χαρά παίζει. Οκ, μια χαρά παίζει. Ή έχω στο PlayStation, κάτσε. Βάζω το PlayStation στην τηλεόραση και βλέπω, παίζει να μπερδεύτηκα. Αλλά σίγουρα έχω δει Twitch από την τηλεόραση. And he's leading all mid laners at CSD at 10 in the tournament. You know, has had a stellar laning phase, has been so stalwart in the later stages of the game. Λοιπόν, ξεκινάμε με το δεξί, οκ. Βάζουμε το δεξί πόδι μπροστά και ξεκινάμε να δούμε το game. Θέλω και εγώ να δω το draft. Έχουμε μερικά spicy picks από αυτές τις δύο ομάδες. Πιστεύω ότι ο Hong Q θα έχει θέματα με champion pool στο mid. Αν πάμε game 5, ο Hong Q είναι άνθρωπος που χτυπάς. Λοιπόν, Κιάννα. Σάιον. Όρι Rise, κλασικό. Το θέμα είναι πως ο BDD αν το αφήσει σε Azir τα λίγια θα παίξει Azir τα λίγια για αρχή και μπορεί να πάρει wins με αυτά. Yunara Classic. Και Azir. Ωραία. Το θέμα είναι τώρα. Έχουν μείνει αρκετά mids open. Έχει μείνει τα λίγια, έχει μείνει η Aurora. Οπότε η Aurora θα γίνει lock. Και Xin Zhao. Ωραία. Πολύ κλασικό πρώτο draft. So a lot of the OPs that are up and available just kind of being grabbed up here immediately. Δεν νομίζω να μην πάρει. Αν πάρουν Rumble, ανοίγουν για mid lane με παραπάνω away, αλλά θα είναι τα λίγια. Okay. Θα είναι τα λίγια, classic. Και εδώ μπορείς να πάρεις Galio. Galio Xin Zhao είναι ωραίο. Αν θέλεις να το παίξεις, γιατί μπορείς να παίξεις Galio και να κάνεις double flex. Μπορεί ο Aurora να πάει top στο Rumble, δεν είναι καθόλου κακό. Δεν ξέρω γιατί σταμάτησαν να παίζουν Aurora στο Rumble. Είναι πάρα πολύ καλό. Οκ, και μπορείς να πάρεις καλό matchup στο mid lane, καλύτερο από το Aurora. Αλλά έχουμε δει και ομάδες να κάνουν το mismatch εδώ. Θα πάνε με τον Ornn. Θα πάνε με το classic counter. Να βλέπετε, αυτό εννοώ ότι εδώ πηγαίνεις με τον Ornn. Αλλά έχεις ήδη πράγματα να δώσεις. Θα μπορείς να πάρεις full counter matchup πάνω στην Aurora, να τη στείλεις στην Ιταλία, να τη στείλεις σπίτι. Αλλά πάνε πολύ αργά. Πάνε πολύ αργά. Παίζει ο Driver. Ο Driver είναι ο πιο tank παίκτης από τους δύο που έχουν. Πάντως έχουμε δύο ομάδες από το red side εδώ να μην πικάρουν να κάνουν το play. Γιατί σου λένε ότι ξέρεις κάτι, έχω πάρα πολλά matchups να παίξω αν θέλω. Δεν με ενδιαφέρει καν, μπορώ να φλεξάρω το Aurora, μπορώ να πάρω support. Για παράδειγμα ένα Alistar έχουν πάρει πολύ στο 3 και μετά κάνουν bans. Siege really effectively, and with a Wukong, a Taliyah, a Rumble there to poke people out underneath the tower, even go for that all in on a siege. Ωραία, θα ήταν πρώτα να κάνεις το draft και μετά να βάζεις τον παίκτη που θα παίξει το game. Εκεί θα βλέπαμε πάρα πολλά twist. Λοιπόν, πέρασε η T1, παίζει μεθαύριο. Ο Dogdam είναι Emerald Heartstack και εμένα δεν μου αρέσει καθόλου ο Dogdam. Fuck Dogdam, man. Aragorn, thanks for the follow. Hello, Saki, καλημέρα. Βλέπετε πάνω τον Alistar, Rakan. Αν πάρουν Karma, απειλούν με Caitlyn, απειλούν με Ezreal, απειλούν με Draven. Οκ, και αν πάρεις Karma, το θέμα είναι ότι θα παίξει ο αντίπαλός σου. Γιατί εδώ, αν λοκάρεις Karma, ήδη αν είμαι KT, σκέφτομαι ότι μπορεί να γίνει swap.
Το αστείο είναι ότι το Karma Ornn μια χαρά μπορεί να φαρμάρει στο bot lane αν δεν πάρεις damage AD carry. Έχω βάλει να κερδίσει και η T. Corki Doggo! Dogda εδώ σκέφτεται Sivir. Σκέφτεσαι Lucian Braum. Υπάρχει κόσμος που παίζεις Lucian Braum, ρίχνεις το engage σου. Ρε φίλε, εδώ Braum vs Ornn Xin Zhao. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Okay, μου αρέσει πάρα πολύ. And when you have the Ezreal, yes, you can play like Ezreal Karma and that sort of style for lane dominant, but you can also just leave that Ezreal alone and go elsewhere. Το παίζουν με Ezreal. Αυτό μετά τι γίνεται. Όσο πιο deep πάμε στο series, το Lucian θα παιχτεί, αλλά θα παιχτεί μάλλον support. Οκ, και μπορεί να παιχτεί με καμιά Nami. Τώρα κάνε ban, μπορείς να παίξεις το range support, μπορείς να παίξεις Bard. Ρενάτα, οκ. Αλλά μπορείς να παίξεις range support. Ο Bard μου αρέσει πιο πολύ, να πω την αλήθεια. Να φεύγει και από νωρίς, είναι καλός versus Rumble. Μπορεί να βάλει το value του. Nami! Η Nami δεν μου αρέσει τόσο versus Braum. Είναι καλή στο laning phase, αλλά ο Braum μετά μπορεί να μπλοκάρει το κύμα σηκώνοντας τείχο. Το κύμα μπλοκάρεται, η Nami έχει χάσει το ulti της. Οπότε ο Braum μπορεί να βγάλει max value με καλές πόρτες, με καλούς τείχους. Ενώ το Bard είναι λίγο πιο effective γιατί έχεις immobile, τα λίγια, Rumble, ulti που κανσελάρεις, έχεις πράγματα. Hey, αυτό είναι το draft για αρχή. Και αυτό είναι το draft. Πάμε να βάλουμε ένα prediction. CFO, KT και φύγαμε. Οκ, φύγαμε πρώτο prediction, παιδιά, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Το Ornn τρώει πολύ ξύλο. Το Ornn vs Rumble είναι πολύ καλό. Γιατί στακάρεις full magic resist, επειδή ο Rumble τι γίνεται, παίζεται σε double AP comms. Οπότε στακάρεις πάρα πολύ magic resist από νωρίς. Το AD carry τους είναι Ezreal, που Ezreal δεν φημίζεται ότι σκοτώνει πάρα πολύ γρήγορα τα tanks από νωρίς. Άρα μπορεί να ξεφύγει με heavy magic resist buys. Και στο level 6 έχει kill pressure. Δεν ακούγεσαι λοιπόν, αν βάλω το stream μου και ακούγομαι, permaban. 1-2, test. Πώς δεν ακούγομαι. Πώς δεν ακούγομαι. Έχω το stream από πάνω και ακούγομαι. Τι παίζει με το top, πότε βάζουν το rest και πότε τον driver. Όποτε θέλουν. Παίζουν αλλαγή ο ένας με τον άλλον συνέχεια. Οκ, γιατί είναι 6-man roster, οπότε ξεκινάει ο ένας, βάζουν μετά τον άλλον και αναλόγως μπορούν να παίξουν αργότερα. Το Doggo δεν πεθαίνει, το Doggo είναι mad. Αλλά είναι 6-man roster, παιδιά. Δεν είναι κανείς βασικός, δεν είναι κανείς sub. Και οι δύο είναι οι top players της ομάδας. Τι χαλαρό ξύλο είναι αυτό που έχουμε σήμερα. Today games will be cinema. Ξέρεις κάτι, αυτό είναι λίγο copium μετά τα χθεσινά. Αλλά γιατί να μην πιστέψω, ρε φίλε. Wukong gets down there and you just get Q flashed by the Braum, concussive stun, you're stunned up, you can get knocked down. It's harder to play around vision. Σύναρε, μακάρι να κερδίσεις, φίλε μου. Μακάρι να τα βγάλεις. And though you're talking about it, Rob, I like your point. It's like there's a lot of value that the Braum can get, you know, from against this Ornn and Nami, but the other side of that is you can kind of stagger them, right? So you can throw out the Nami ult. Αν θες μόνο να δώσεις βόλιο στο background, τώρα να ανεβάσω το background. Ο ένας μου λέει να το κατεβάσω, όλος να το ανεβάσω. Τι γίνεται, ρε παιδιά. Τι συμβαίνει. Πώς να τα αφήσω εδώ που είναι. Ακριβώς. Έκανα reset το Twitch, έφαγε σκάλωμα και έπαιζε το stream της Rito παράλληλα με το δικό σου. What the hell? Και ο Bro άκουγε τους ξένους.
going to be using that ebb and flow to heal them up through the wave. Also has that summon area, which does give you that little bit of. Εγώ να κλείσω τα giveaways και τα ανοίγουμε μετά chat. Μετά παίρνετε συμμετοχή στα giveaways. Λοιπόν, το Ezreal πουσάρει, που δεν θα το περίμενες κανονικά, αλλά έχουν πάρει έλεγχο από την αρχή. Ο Ezreal είναι πολύ ωραίο pick όταν στακάρει το passive του στο lane. Γιατί το high attack speed που έχει τον βοηθάει να κερδίσει κάθε trade. Ενώ εδώ ο Peter μπλοκάρει το damage. Μπράβο, Peter. Importantly as well, getting that Boundary Glass Mirror early on the Nami for the extra mana regeneration gives you more sustain. So I can understand the idea of I can save a little. Ξαναλέω, δεν ξέρω αν με τρελαίνει η Nami σε αυτό το comp. Έχεις πωλήσει εσύ, έχεις Nami Kim όπως είπαμε, Ornn ulti, Aurora ulti για το massive slow. Αλλά να μου πεις, αν δεν παίξεις τώρα Nami, που πήρε ο άλλος Drom, δεν μπορείς να το παίξεις μετά, γιατί αν πάρουν Nautilus, Rakan, Leona, όλα αυτά, έχεις ένα πολύ μεγάλο block μπροστά σου. Σαν Enderban, πολύ σωστά, πολύ σωστά. Teleport, για να κάνουν contest στο σκάτι, φίλε. Flash! Περίμενε λίγο, εδώ ο Peter το στέλνει πάρα πολύ ευθεία. Και το θέμα είναι αν πέσει. Μπαίνει μέσα ο Ντόγκο. Παίρνει το πρώτο kill, το Bubble είναι καλό πάνω στον Wukong, αλλά μετά το damage δεν είναι αρκετό. Ο Hongq δεν μπορεί να σκοτώσει και ο Kaz ακολουθεί με το flash. Και ο Kaz θα σκοτώσει με το flash. 2-1 για την KT. Hey, και το στυλσιμο του Peter εδώ πέρα είναι 4 flash καμένα. Οκ, 4 flash down για την KT, αλλά πήρανε 2 kills. Αναστάση το κάνει, ναι, hello priest, καλημέρα. Ουφ. Εδώ αν πετύχετε το Q, ήταν barrier τουλάχιστον. Γιατί αφήνει τον άλλο το πιο iconic champ του. Του άφησαν free τα λίγια. Αλλά πήρανε πολλά πράγματα που θέλανε. Μπορεί να ήθελαν να τους μπεϊτάρουν να πάρουν πρώτο pick τα λίγια, αλλά πάλι. Εδώ το πρόβλημα είναι ότι δείτε εδώ ο Peter φλασάρει, σηκώνει πόρτα. Και λέει catch me if you can. Και τον πιάνουνε for real. Αλλά ο Dog ήταν φλασάρει μέσα με red buff. Τώρα. Ναι ρε φίλε, εδώ το βλέπετε όμως. Αυτό είναι support. Δηλαδή το support έτσι παίζεται. Δεν σου γράφει στο all chat oh I can't move from bot lane, I can't die. Έρχεται στο scuttle και κάνει flash Q. Και σου σετάρει το play γιατί έτσι παίζεται το support. Επίσης, αυτός είναι ο λόγος. Τώρα, αυτό δεν ξέρω που κολλάει, αλλά αυτός είναι ο λόγος που support όπως ο Reckless δεν θα γίνονται ποτέ top tier supports. Οκ, γιατί δεν μπορούν να παίξουν το game έτσι. Αυτό το Q ήταν borderline ink, πέθαινες 100%. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ το confidence, ρε φίλε, πάνω στο stage. Να ξέρετε, όποια ομάδα και από τις δύο και να πάει στο top 4 είναι μεγάλο achievement. Εγώ πιστεύω ότι η κλήρωση ευνοήσε πάρα πολύ αυτές τις δύο ομάδες στο να παίξουν μεταξύ τους. Γιατί οι τρεις πιο αδύναμες ομάδες αυτή τη στιγμή στο top 8 είναι η G2, η CFO και η KT είναι αυτές οι τρεις. Οι υπόλοιπες 5 είναι μεγαθύρια. Obviously not involved in the bot river skirmish, so does still have his flash, has his TP. But for the moment, KT in a really strong spot in this early game. Και Δράκος. Πανεύκολος Δράκος πάνω στο swap. Οι άλλοι swapparαν στο 6. Και εδώ το θέμα ποιο είναι, ότι ο Rumble όπως βλέπετε έχει κάνει ήδη το ultimate για να πάρει ένα wave. Και αν πάει η κάμερα top lane θα δείτε πως ο Rumble δεν πιέζεται. Αυτό σημαίνει ότι... Ευχαριστώ πάρα πολύ cameraman. Αυτό δεν είναι freeze. Okay, αυτό το freeze θα σπάσει γρήγορα. Οπότε εδώ αν θέλει η ομάδα των KT μπορεί να πουσάρει hard το bot, να ρικολάρει και να κάνει match στο top side. Ο Perfect δεν χρειάζεται να είναι εκεί. Οκ, καταλαβαίνω ότι θέλει το XP. Θα χάσεις ένα wave XP, το επόμενο wave πουσάρει πάνω σου. Και τόσο αργά που πουσάρουνε θα έχεις equalizer. Βλέπετε ότι ήδη σετάρουνε το swap, γιατί το bot θα ανέβει top, ο Rumble θα μείνει εκεί και ο Rumble θα φύγει όταν ανέβει το bot του για να κάνει recall και TP. Εδώ οι CFO buildάρουν ένα slow push. Το πρόβλημα ποιο είναι, ότι όταν buildάρεις slow push πρέπει να το εκμεταλλευτείς. Δηλαδή τώρα αυτό μόλις το wave μπει μέσα, πρέπει οι CFO να κάνουν κάτι με τον χρόνο
όπου το wave είναι στο tower και οι KT πιάνουν το wave. Αν δεν το εκμεταλλευτούν, επειδή πούσαν αυτό το wave στο 7-20, οι KT θα έχουν πάρει το push μέχρι το 8. Άρα οι KT θα έχουν τον πρώτο λόγο από το bot lane τους για να παίξουν τα voids. Βλέπουμε μερικά προβληματάκια εδώ από τη CFO, όπου δεν εκμεταλλεύτηκαν τίποτα. Στο Top Esports λες μεγαθύρια, παιδιά, οι Top Esports αν ξυπνήσουν είναι τρομερή ομάδα. Το θέμα είναι... PDD, το θέμα είναι ότι εμείς βλέπουμε τους Top Esports να παίζουν φίλες συνέχεια σε αυτό το form του παγκοσμίου που είναι λίγο περίεργα, αλλά οι Top Esports που παίζανε στο LPL, οι Top Esports με έναν Κανάβι και έναν Τζάκιλοφ να είναι στα καλύτερά τους, είναι μια πολύ δυνατή ομάδα. Because you have that Ornn teleport, but Cuz has gotten here so early, he's likely to just be able to sneak one grub away, and then honestly as KT, you don't really care what happens after that. Sure, Ωραία, θες να πάρεις το ένα χωρίς να κάνεις smite, αλλά έκανε smite. Είναι το κλασικό trade που βλέπουμε κάθε φορά, ότι δεν θες να κάνεις smite, ρε φίλε, γιατί αν κάνεις smite, ο αντίπαλος θα πάρει σίγουρα ένα και μετά φλιπάρετε το δεύτερο. Είναι ωραίο κόμπο πάνω στον Junja. Πριν μέσα παίρνει heal, το ult του τελειώνει, οπότε τώρα μπορεί να φάει damage και ο Kaz ακολουθεί κατευθείαν. Ο Junja φλασάρει στον τοίχο, ο Junja είναι dead. Και δυστυχώς για αυτούς νομίζω πως θα πεθάνουν και άλλα άτομα εδώ, όπως ο Hongq που έχει κάνει overextend και καταλείπουν τον Kaz. Φλασάρει, ντασάρει και μετά μπορεί να φύγει μακριά. Ο Driver χτυπάει το κρυάρι πάνω στο 2 και το round είναι καλό. Ο Driver έχει σμερφάρει το fight, φίλε. Αυτός ο Ornn παίζει κόλια. Βέβαια, ο Dogdam με στακαρισμένο Conqueror μπει μέσα με το flash. Ο BDD πετάει τις πέτρες. Το combo δεν πετυχαίνει τίποτα. Και μετά ο Dogdam θέλει να πάρει κι άλλο. 2 άτομα ζωντανά και οι CFO μπορούν να φύγουν όλοι με τη ζωή τους. Δεν πεθαίνει κανείς από αυτό, με κοροϊδεύεις. Δεν πέθανε ούτε ένα oyster. Μετά τον Junja. Τι λες, φίλε μου, τι λες. Παιδιά, το Ornn έπαιξε super clean. Οκ, το Ornn έκανε ένα πανέμορφο κόμπο εκεί. Καλό φαινόμενο. Junja εδώ κρατάει. Πεθαίνει βέβαια γιατί το flash του είναι κακό. Και ο Hongq μπαίνει τόσο deep. Αλλά δεν τιμωρείται. Ο Peter δεν τον ταγκάρει καν. Και εδώ δείτε τον Ornn. Τρώει άπειρο damage. Αλλά χτυπάει κρυάρι. Double knock-up. Flash reposition. W για το damage. Μπράβο. Respect στο boy. Lucky that they managed to get away with how this went. Yeah, and honestly, it would have been a game ender. Like, they could have gotten all 3 of those kills, and then that's probably all she wrote. The game will, of course, go on, but still, it is fantastic for KT. You're down a man, you get a grub, you get plates, you create this lead. Well, αυτό το wave είναι μπόλικο gold, οπότε θα ανέβει διαφορά. Off of Driver, so they're going to have TP advantage here in just a minute or two, and I think KT are feeling super confident about their position in this game. Managing to get 2 grubs out of it in the end as well means that they have that feat of objective stacking at 2 of the 3 required 4 feet of strength. Next Drake in 30 seconds. Απλά πρέπει οι CFO στο επόμενο fight να το κερδίσουν. Οκ, πρέπει να καταφέρουν στο επόμενο fight να βγάλουν value. Γιατί αν μεγαλώσει τη διαφορά, αυτός ο Ezreal θα κλείσει Trinity, η Ιταλία θα πάρει item. Το top side είναι ήδη καλά. Να το πούμε και αυτό. Ο Kaz έχει 2 kills, έχει ήδη Trinity Force. Και είναι επικίνδυνος. BDD έχασε κι άλλο. Είναι πίσω 355 gold. Με τα κανόνια θα ήταν πίσω 200 gold. Ρε, χάσε όλο το wave, χάσε όλους τους μάγους. Αλλά το κανόνι πονάει. Οκ, το κανόνι είναι value. Ω, πονηρός, πονηρός εδώ. Junja δεν μπορεί να κάνει step up. Έφαγαν true shot barrage, έπεσαν πέτρες, παίρνουν πάλι με flash, πιάρουνε Junja. Και παιδιά, τρώνε το game του Xin Zhao, ζορίζεται. Το stun τώρα θα κάνει land. Το kill θα το πάρουνε τώρα, αλλά έχουν χάσει και έναν δικό τους. Είναι κάτω ο Peter. Βέβαια πήρες 2 στην ένα δώρο. Ή 1 στην ένα δώρο. Οκ, ο δεύτερος που πέθανε, ο τρίτος ήταν ο Peter. Ο Driver δεν έχει TP, δεν μπορεί να έρθει στο play και εδώ ο Junja είναι η τρίτη φορά που πιάνεται, παιδιά. Είναι η τρίτη φορά
όπου ο Junja πέφτει κάτω στην αρχή του fight, δηλαδή το jungle diff έχει μπιλνταριστεί ήδη. Βέβαια, εγώ θα πω ότι ο Πίτερ είναι παιχταράς. Δείτε, αυτό που κάνει τώρα με το flash, το πώς φορσάρει κατευθείαν πάνω στον αντίπαλο jungler, ώστε μετά να σετάρει την υπόλοιπη ομάδα να τον πιάσουνε. Ναι, ο ίδιος πεθαίνει, ρε φίλε, αλλά για να πεθάνει χρειάζεται να πάρει τόσο πολύ value από τους άλλους. Λέτε να δούμε τρελό Wukong carry potential. Να κουβαλήσει jungler. Πού ζω, ρε. Οι junglers δεν κουβαλάνε, οι junglers είναι άχρηστοι. Τσάτ, συμφωνούμε. Είναι το jungle το πιο αδύναμο ρόλο στο παιχνίδι, ναι ή όχι? True. Πάμε λίγο τα ναι, πάμε λίγο τα ναι. I mean, Wukong is just going to be such a problem. When Wukong gets this accelerated, all of a sudden you don't really need a lot of help to be able to threaten the backline carries. Equalizer plus Wukong is going to be more than enough to mean that Doggo and Hongq basically can't play, right? You just drop it on their head. Γιατί ξεχνάτε ότι για κάθε έναν jungler που κερδίζει υπάρχει ένας jungler που χάνει. Πώς γίνεται να βλέπεις το Xin Zhao να τρώει insane bullying από το αντίπαλο support και να λες ότι το jungle είναι OP. Οκ, κάθε νόμισμα έχει δύο πλευρές. With KT, they came in, they attacked bot lane, stopped Doggo from getting the lead. Then they had defensive wards on that top side to prevent any sort of plays where it's perfect. And now you're in a position with these early skirmishes working out fantastically for KT off of these early spikes we were talking about. Absolutely, and I just feel like Σάπτον σχεδόν παρά το jungle diff. Είναι Είναι λίγο lane difficulty, γιατί εδώ όντως πρέπει να πούμε ότι καλά, ο Junja έχει πιαστεί πάρα πολλές φορές. Παίζει άγκρο σαν να μην έχει πίεση πάνω του, γιατί δεν ξέρω αν δεν φοβάται το engage ή αν νιώθει πάρα πολύ confident διότι το pick του μπορεί να κάνει ulti και να πετάξει κόσμο πίσω. Αλλά ο Hongq σίγουρα δεν νιώθει confident εδώ. Αναγκάζονται να κάνουν teleport τον top laner τους και αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει να κάνει reset το Hongq και να κάνει teleport στο top lane, γιατί είναι ακόμα εδώ. Hello, είναι κανείς top? Για οι junglers είναι ο στόχος bullying. Bullying. Καοσύν, αυτό που λέω ρε φίλε είναι βαρύ, καταλαβαίνεις γιατί? Γιατί όταν σε ένα game που κερδίζει μια ομάδα, όταν ο Kaz είναι 4-0 και ο Junja είναι 1-3, τα AD carries είναι even. Δηλαδή όταν υπάρχει jungle diff, δεν βλέπεις να υπάρχει AD diff, τα AD carries είναι πάρα relevant, καλά competitive βλέπουμε. Και πιστεύω ότι αυτό στο competitive είναι μεγάλο point, γιατί στο τέλος αν δεν έχεις jungler που μπορεί να εκμεταλλευτεί το μεγάλο gold lead που έχει δημιουργήσει, μπορεί να βλέπεις ένα gold lead της τάξης των 2.000 gold και να μην είναι σε pick το οποίο μπορεί να κάνει κάτι, ενώ αν τα AD carries είναι even και οι junglers είναι μπροστά ο ένας από τον άλλον, το game μπορεί να είναι ακόμα even, σε even state. Βέβαια εδώ ο Wukong μπορεί να το εκμεταλλευτεί, αλλά με τα gold που βλέπω τώρα δεν βλέπω gold deep να υπάρχει κάποια ομάδα. Κυριολεκτικά αν γίνει fight και οι δύο ομάδες παίζουν σε ίσους όρους. Hello Batsit, hello Mike, καλημέρα. Κάντε redeem τα streaks σας boys, πάρτε τους πόντους για τα giveaways. Hello Τσαχπα. Όλοι πήγαμε τώρα, καλημέρα Kaz. Hey yo, ο Dogdam δεν έχει παίξει άσχημα. Θα τολμήσω να πω ότι ο Dogdam έχει κάνει μερικά πολύ πετυχημένα mystic shots. Παρ' όλα αυτά ο Driver μπαίνει πρώτος και η μπούμπλα πετυχαίνει τον Peter. Ο Driver μπορεί να γυρίσει με το Orn Horn, δεν υπάρχει ultimate από τον Wukong. Τώρα που θα κάνει τη δεύτερη σπίνα, μπαίνουν πάλι μέσα και σκοτώνουν τον Doggo στο side. Όσο Orn μπορεί να πετύχει δύο άτομα, ο Hongq ψάχνει να πάρει ένα μικρό reset. Πηδάει μακριά, είναι πάνω στον Dogdam και μετά το Liandry σκοτώνει. Hongq το έχει παίξει πάρα πολύ clean μέχρι τώρα, αλλά το Barbecue Machine είναι ονόματι Rumble. Μπορεί να πάρει εκδίκηση. Περίεργο fight. Πιστεύω ότι ο Driver άρχισε πάρα πολύ το ρο. Πάρα πολύ. Ναι, και ο Doggo πιάστηκε out of position. Δυνάκα και Αντώνη, καλημέρες boys. Δείτε εδώ, δείτε. Ξεκινάει το fight.
Εδώ η πόρτα σηκώνεται και εδώ ο Ornn δεν πατάει ulti. Φοβάται ότι θα φάει cancel από το Wukong. Αλλά αν η ομάδα του παίξει το σωσί όπως το έπαιξε, έχουν χρόνο. Και εδώ ο Doggo πιάνεται. Ο Hong Q καλή προσπάθεια. Μπαζούκα, στο kill, στο jump, στο δεύτερο reset εδώ. Αλλά ο Rumble μπορεί να κάνει αυτό για να σε σκοτώσει. Ωραία, αν πάει και Shadow Flame η Aurora, κάτι μπορεί να κάνει. Τι cooldowns υπάρχουν από ultimates, δεν υπάρχει τίποτα σχεδόν ακόμα. Παίζουν απλά με basic spells. Η πρώτη ultimate που έρχεται είναι η ultimate από τον Braum που μπορεί να βάλει τώρα το Fissure. Αλλά και το κύμα είναι up σε 3, παιδιά, έχουν κύμα σε λίγο. Το θέμα είναι να το πετάξουν πάνω στον Braum. Το κύμα έρχεται. Το smite still γίνεται. Ο Junja θέλει να φύγει μακριά. Μπορεί να πάρει λίγο heal και να στολάρει το fight, αλλά μετά κάνει flash πάνω στα χέρια του Perfect που δεν μπορεί να το σκοτώσει. Ο driver θα πέσει κάτω και μετά το equalizer. Oh my god. Bro, αυτό το equalizer ήταν πανέμορφο. Τους έκαψε όντως. Ναι, βγήκε το κύμα. Το κύμα χρησιμοποιήθηκε για το smite steal και μετά άρχισαν να τρέχουν μακριά οι CFO. Και με το τρέξιμο κατέληξαν να πέφτουν πάνω στα cooldowns που επέστρεψαν, τουλάχιστον για τον Perfect, όπου έστρωσε το χαλί, μπόρεσε να πάρει ένα kill και μετά να ζωνάρει την υπόλοιπη ομάδα. Πριν μέσα ο Cass κάνει flash, double knock από τον Godet και μετά ο Kaiwing είναι και αυτός κάτω. Πέθανε ο Dogdown, αλλά δεν πειράζει, δεν νοιάστηκε κανείς. Ερωτάκια, Αμέλεια, Μπίλι, καλημέρα. 1-0. Γιατί το λέτε αυτό, ρε? Παιδιά, εγώ είμαι KT hater, δεν πιστεύω καθόλου σε αυτούς. Οκ, το έχω πει. Η KT είναι σαν τους Weibo όταν οι Weibo πήγανε τελικό. Οκ. Δεν θέλουμε η KT να προχωρήσει. Δεν θα δώσουμε τίποτα εκεί. Αν περάσουν στο top 4. CFO! Focus up! Still winnable. Αν όχι αυτό το επόμενο. Παιδιά, το πρόβλημα εδώ είναι ότι ο Doggo έχει πιαστεί σε 2 fights και δεν μπορεί να κάνει damage. Okay, και αν ο Doggo δεν μπορεί να κάνει damage, τα άλλα picks σου είναι Nami, που η Nami παίζει για τον Doggo, Ornn που είναι full tank engage, και ο Xin Zhao που κάθε fight παίζει YOLO. Okay, και χάνει το HP του πάρα πολύ νωρίς κι αυτός. Η καρέκλα της έκανε και τη βαράς. Της αρέσει, δεν τη βαράω επειδή είναι τέτοια φάση καρέκλα. Ημιτελικό παίζουν με Genji. Να σας θυμίσω ότι τα μισά defeats που έχει η Genji στο LCK είναι σχεδόν όλα τα... Όχι. Έχει 12 defeats, ρε φίλε, στα τελευταία χρόνια. Τα 4-5 είναι από τους KT. Είναι κρυπτονίτης. Like you've got a tidal wave and a call of the Forge God and an unbreakable on the other side, which is going to eat up those very easily for KT. I think if there is a team that won't give up though it is. Hello πρωτοβουλία, καλησπέρα, καλησπέρα. Thanks για το sub, καλημέρα εννοώ. Thanks για τους 6. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Στο top 3 είναι ξεκάθαρα προ, αν πιστεύεις ότι η KT είναι top 3, δεν έχεις δει game τους! Αυτό, δεν το πιστεύω. Οι KT θα χάσουν και σήμερα. Ναι, μπορώ να πάρω αυτό το game, αλλά είμαι hater, non-believer! Αν και παίζουν ωραία τώρα, φίλε, παίζουνε prime time League of Legends. Οκ, παίζουνε σαν τους G2 του 19 σε αυτό το game. Μέχρι τώρα ο Peter MVP μαζί με τον Kaz. Οκ, οι υπόλοιποι κάνουν λίγο piggybacking στα τρελά τους engage. Αλλά παιδιά, ο άλλος παίζει Braum και κάνει engage με Braum. Οκ, κάτι που δεν βλέπουμε συχνά. Οκ, παίζει Braum και δείτε εδώ. Οπ, γεια σου Xin Zhao. Πάρ' το. Το βλέπετε αυτό. Παίζει Braum σαν είναι Λεώνα. Legend. Τον συμπαθώ πολύ τον Peter. Παιδιά, ο Peter από τις πιο συμπαθητικές φάτσες του League of Legends.
but it does feel like this next fight could be the death knell. Καλημέρα, Βίκτορ. They're also a team where one game isn't indicative of how the series will Very go. true. Right, CFO, even against AL, we saw them losing but still fighting back. The question is, will they get the Scion? Will they be able to find ways to fight back against KT? Because a lot of it can be defined. Κοιτάξτε, να πω κάτι όπου πρέπει να υποθεί. Το πρώτο game είναι το πρώτο game. And they just kept fighting, and yeah, it did take a mistake from the other team, but they were able to capitalize on that, pull the game back. So they have to keep looking for these plays. You're hoping for a hero moment. Hongkyu has been the only one that's been really even close in gold, it feels like, for a long time. So maybe if he can find that dream flank, you know, if Peter goes too far ahead of the rest of the team and he can get the back line, maybe you can find ψυχολογίας. Να σου το πω αλλιώς, χθες είδαμε ένα παιχνίδι που κράτησε 1 ώρα και η Hanwha Life σε 1 ώρα έχασε. Και επέστρεψε στο επόμενο game κερδίζοντας ψιλοστόμ τους Genji. Το θέμα είναι πώς θα διαχειριστείς το game που μόλις έπαιξες, οκ. Οι KT πρέπει να παραμείνουν ψύχρεμοι, αν είναι η μέρα τους, είναι η μέρα τους και μπορούν να συνεχίσουν έτσι. BDD με ένα όμορφο double burn build. Οκ, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το build. Δεν ξέρω γιατί δεν βλέπουμε πιο συχνά το double burn να παίζεται από ομάδες. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Οκ, μιλάμε τώρα για μπόλικο damage, μπόλικο AP. Εφόσον σπαμάρεις τα spells σου, το double burn είναι σχεδόν πάντα active. Εμένα μου αρέσει. Καταφέρει να φύγει. Θα πάρει και το ultimate από τον Wukong. Ένα πάρα πολύ σημαντικό cooldown. Παρ' όλα αυτά με τον τοίχο να σπονάρει δεν μπορείς να κάνεις τίποτα για το Herald. Ο Hongkyu βγαίνει μπροστά. Καλό damage. Τίμιο damage, έχει και Shadow Flame. Αλλά δεν πηγαίνει πιο μπροστά για να πάρει το kill. 300 HP συν για τον Peter με το Redemption και μετά η CFO που σάρει πίσω το mid. Hello, Αποστολο Mental. Τώρα ξεκινάμε με τελικό. Εγώ έβαλα ότι θα έχουμε ALG2 και CFO Genji. Θα δούμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα review στις μεγάλες διαφορές στα αντικείμενα. Okay, γιατί στο top lane τα αντικείμενα φαίνεται kinda even. Η διαφορά έχει γίνει στις μπότες και στο extra armor που έχει ο Perfect. Οπότε το top δεν έχει μεγάλη διαφορά. Στο jungle είναι μεγάλη διαφορά, όπου ο Wukong έχει upgraded μπότες, BF, το sigil για το GA και ο Xin έχει μόλις 2 items. Okay, οπότε μιλάμε για μεγάλη διαφορά στο jungle. Το mid είναι even, το AD carry, 3 items στο Dogdam και ακόμα δεν έχει collector ούτε bot στο Doggo. Αν βγάλει collector ο Doggo είναι ok, γιατί ο Doggo έχει Nami και η Nami έχει 2 items και τα 2 items μπορούν να δώσουν τρελό buff. Ενώ ο Peter εδώ πιάνεται, αλλά μπορεί να κάνει dash μακριά. Βέβαια ο Hongkyu μπορεί να σκοτώσει. Έχει κρατήσει το snipe και εδώ πέρα ο Hongkyu μπαίνει μέσα για να βοηθήσει τον jungler του και κάνει και λίγο τίμιο damage. Το equalizer στρώνεται. Η ulti Ornn έρχεται. Χτυπάει τον Dogdam, αλλά έχει πεθάνει ίδιος Xin Zhao. Το damage δεν υπάρχει από αυτούς. Με τον Hongkyu να παίζει αμυντικά διότι δεν έχει HP. Και μετά ο Dogger πιάνεται πάνω στον τοίχο, αλλά μπαίνει aggressive για να πάρει το kill και τον σκοτώνει. Είναι kill πάνω στον Dogger και μετά για τον Hongkyu που θα πάρει και το reset. 2v3 το fight και ο Ornn ταγκάρει τους δύο. Παρ' όλα αυτά ο Kaz είναι πάρα πολύ strong, παιδιά. Αυτός ο Wukong είναι λίγο legendary και δεν μπορούν να τον πρεσάρουνε. Ακόμα και τώρα με το πώς πηγαίνει το game, οι CFO ματσάρουν το fight. Πιάνουν το pick πάνω στον Peter και μετά ο Doggo θυσιάζεται. Δίνει τον εαυτό του. Αλλά σκοτώνει τον Dogdam και αυτό το ένας για έναν trade είναι πάντα, μα πάντα worth για την ομάδα που χάνει. KT is saying, okay, but we maybe can still take it in the 4v5. But look at this equalizer from Perfect. I think he's expecting that they will retreat into it, but instead it really gets nothing. Και εδώ ρε φίλο Τζούντζια, φλασάρει ο Kaz πάνω του για να πάρει το kill και εδώ πιστεύει ότι το fight τελείωσε, ότι οι KT κυνηγάνε και σκοτώνουν και εδώ ο Doggo γίνεται mad. Ντασάρει μέσα, φλασάρει μέσα από το W και μετά δίνει το barrier, ρουκετούλα. Σκοτώνει. Ωραία, έγινε λίγο ενδιαφέρον το game. Κάτσε λίγο. Ο Hongkyu έχει Death Cap, upgraded Shadow Flame. Παιδιά, είναι βαρύ το build του Hongkyu. Μπράβο ρε μικρέ Faker. Τρομερή πρέμιερ για τον Hongkyu στα playoffs. Το παλικάρι ξαναλέμε 18 χρονών
από τους πιο πιτσιρικάδες παίκτες στο παιχνίδι αυτή τη στιγμή, το μέλλον του Competitive League. Όταν περιμένω τον Ζέκα να φύγει του χρόνου, ποιον παίρνεις όμως αν αφήσεις τον Ζέκα? Ποια είναι η καλύτερη επιλογή από τον Ζέκα στο LCK? And I just love this about CFO. Το μάτς έχει delay, δεν έχει delay. Has represented the LCP in every single one of the international tournaments, and now they are sitting in quarterfinals against the LCP. Μου φαίνεται δύσκολο BDD να φύγει από την KT. Παίρνει πολύ καλά λεφτά εκεί, έχει καλό συμβόλαιο και φαντάζομαι ότι θα έχει και έλεγχο στο τι θα γίνει με το roster του χρόνου. You can't give too much respect to the LPL LCK teams. Allow them to dictate the game or you will never stand a chance. You have to make them uncomfortable. You have to get in there. Μακάρι, θα τέριαζε. Αλλά η KT, παιδιά, έχει λεφτά. Οκ, να θυμηθούμε ότι είναι μεγάλη εταιρεία. Αν ο BDD θέλει να φύγει, θα τους κάσουν έξτρα. Γιατί low key. Οκ, οι KT απλά αλλάζουν AD carry και θέλουν να βρουν έναν πιο έμπειρο top laner και έχουν turbo roster. Πάνε και να πάρουν το soul. Είναι soul fight και η πόρτα του Peter είναι ακόμα σηκωμένη. Δεν μπορείς να μπεις μέσα. Το soul θα πέσει και θα φαϊτάρει σε δεύτερο χρόνο που ο Hongq κάνει τον burst του πάνω στον Peter και μετά το HP του δεν πέφτει πάρα πολύ low. Βέβαια εδώ ο Ornn καλεί το horn και μετά χτυπάει τον Peter για να τον perfect να πάρει το kill. Όσο ο Kaz μπει μέσα στο fight και μπορεί να πάρει ένα πίσω με τον Junja να τρέχει μακριά και να τους κυνηγάνε τώρα μέσα στα μπουσάκια. Ο Hongq είναι low, είναι half HP, αλλά αν πετύχει ένα burst από τα cooldowns του μπορεί να σκοτώσει και να πάρει reset. Ο Kaz μπαίνει πάρα πολύ deep, αλλά το κάνει αυτό γιατί έχει και το GA. Το fight φαίνεται τέλειο για την ομάδα των KT, όπου απλά τους κάνουν pick έναν μετά τον άλλον. Και δεν πεθαίνει κανείς. Φάνηκε εύκολο στο τέλος. Οκ, φάνηκε εύκολο. Τους κυνήγησαν μέσα στα μπουσάκια, τους βάλανε με την πλάτη στον τοίχο και απλά ο Kaz μπαίνει, αλλάζει το άγκρο και τα carries του κάνουν τη βρωμοδουλειά. Όμορφο gameplay από την ομάδα των KT. They're not actually going to push for the inhibitors. Looks like they're looking at Baron instead. It might not be the game-ending fight, but it was definitely the MasterCard priceless moment there as KT secure the soul. With it, they go to 9.5k ahead when they secure this Baron. For CFO, you are walking wounded, you are limping. Εδώ το play ήταν περίεργο γιατί οι άλλοι κάνανε fight αφού έπεσε το soul. Και η ερώτηση είναι, αφού πέφτει που πέφτει το soul, γιατί δεν φεύγεις για να κάνεις ένα πιο πλεονεκτικό fight για εσένα? Γιατί εδώ το fight ξεκινάει λίγο περίεργα, ρε φίλε. Ο Hongq δεν πετυχαίνει τα cooldowns του. Και ενώ έχει 3 αντικείμενα και πάρα πολύ burst, δεν μπορεί να πιάσει το backline ή κάποιο priority target. Τα κάνει όλα πάνω στο Braum. Αυτός ο Braum τανκάρει τα πάντα του. Τα πάντα του. BDD, είσαι αλήτης, ρε φίλε. Τώρα το είδα, το knock-up flash που έπαιξε. Ο BDD είναι αλήτης. Τσάτ, σοπάστε όπου να είναι, θα σημάνουν οι καμπάνες. Το jungle gap, ρε Big, πιστεύω ότι σε αυτό το game ήταν πρώτα support και μετά jungle. Γιατί δεν γίνεται να παίζεις Braum versus Nami και ο Braum να είναι ο superstar. Οκ, πίκαρες Nami για να καταφέρεις να abusάρεις τον Braum για να μην κάνει τόσα πράγματα και ο Braum έκανε τα πάντα. To split the uprights and does exactly that, but CFO still able to defend again the mid lane wave about 5 seconds away, and because of that CFO can clear then walk back towards mid. You see KT back away, didn't have the time to reset after the Chem Soul fight, then took the Baron, Dogdom σχεδόν full αντικείμενα, Ο άνθρωπος έχει 4 items και έχει βγάλει και BF. Εντάξει, φίλε, είναι 10 χιλιάρικα, έχει soul, θα βγει το Elder σε 2,5 λεπτά περίπου. Είσαι πάρα πολύ άνετος. Αν είσαι η ομάδα των KT, το κοιτάς το game με άλλο μάτι.
Doggo! Ρε φίλε, να σας πω κάτι. Πόσο Doggo? Γιατί πρέπει να το πούμε ότι είναι ο παίκτης κλειδί. Okay. Ο Doggo γκάπαρε το game με DD1, ο Doggo γκάπαρε στο game με τη Hanuma Life. Ο Doggo είναι ο Doggo, είναι αυτός που κάνει τα πράγματα σωστά. Τον θέλεις λοκαρισμένο, ο Junja περιπάλλει λίγο περίεργα, ενώ ο Hongkyu μπορεί να κάνει pick πάνω στο BDD. Ο Kaz από το backline μπαίνει μέσα μαζί με τον top laner του και απλά σερεντάρουν δύο άτομα. Τα σκοτώνουν πριν καν τους δώσουν κάτι να κάνουν. Οκ, ναι, μπορεί να πεθαίνει ο mid laner σου, αλλά ο jungler και το top σου απλά μπαίνουν μέσα και στον πάρουν. Παιδιά, ήταν δύο man play αυτό. Το two man play στα ελληνικά είναι δύο άντρες παιχνίδι. Πολύ ωραίο re-engage. Respect τον Kaz. Respect τον Peter για αυτό το play, αλλά μπράβο Kaz, είσαι παιχταράς. 1-0 για την ομάδα των KT. Σε ένα παιχνίδι όπου ξέρεις κάτι θα μπορούσε να πάει πολύ στραβά. Το ισιώνουν και το κερδίζουν. Μόνο σπέκια. And to do so in such a fantastic manner, controlling the early game. But I know there's two people who don't want to say anything about this game, and I want to toss it over to them. The only thing I want to say right now is that Ο Kaz είναι παιχταράς, ρε. Ο Kaz θα μπορούσε να παίζει σε οποιαδήποτε μεγάλη ομάδα ήθελε. Αυτό είναι το take μου. Ότι ο Kaz θα μπορούσε να παίζει σε οποιαδήποτε μεγάλη ομάδα γούσταρε. Coming into today, we've talked about it. It is the early games for this team, a completely different look compared to Swiss stage, Emily. Yeah, and it was super important because Πούσε από I L. think the big hero to me Λοιπόν, was chat, ανοίγω και τα giveaways. Ποια giveaways ανοίγω? League of Legends Battle Pass που γίνεται σήμερα στο τέλος του stream και Logitech Headset νούμερο 3 που γίνεται αύριο. Γίνεται αύριο. Πάρτε μέρος. Cuz was the big star in securing a lot of these early objectives. Yeah, they had some early skirmishes that they were victorious in as well and were able to Μέχρι τώρα στα Wolves παίχτηκε έστω και μία φορά Nar. Ή μία ή καμία. Yeah, shout out to production by the way, doing me dirty with this one. But Παίζαν so καμία. far, that's a big W on this side of KT, and we know that every second counts. And thanks to the reliable Cisco network, BDD clutches the fight. Πάμε chat, πάρτε μέρος. Yeah, and the big thing is that you can tell Okay, πάρτε μέρος, φαρμάρτε points. Δεν θυμάσαι άλλη 6-man ομάδα. Η T1 όταν είχαν τον Easy Hun και τον Faker. Dicey around the end, a lot of blinking health bars on both teams. Yeah, I mean, since we talk so highly about when Doggo plays aggressively and makes these huge, comeback plays. Αν λέμε ότι κερδίσουμε, θα πάρετε Whisper. Θα σας έρθει Whisper, αλλά μέχρι τώρα όλοι οι νικητές που έχουν κερδίσει ήταν εδώ. Clean. And then KT punish him for it, so they are even able to attack some of the strengths that CFO had. And if you make a mistake like that versus KT, they'll punish you. They'll punish you absolutely. And another question that we had immediately coming. Παιδιά, ξέρετε ποιο είναι το πιο περίεργο? 6-man roster που έχει βγει ποτέ. Είναι οι Fnatic που είχαν Buipo και Soaz στο top lane. Αλλά επειδή ο Reckless δεν ήθελε να παίξει μάγους στο bot, δεν μπορούσε, δεν ήθελε, έπαιξε ο Buipo bot lane. Οκ, το πιο περίεργο 6-man roster. Καλά, Hawk, χθες είχαμε φίλε μία ώρα game, ήταν απίστευτο. Μία ώρα. CFO's early game, which is just, again, so important to how CFO like to play. Yeah, and I have to say, KT in game number 1, the team is looking. Λοιπόν, παιδιά, αν δεν έχετε κάνει follow, κάντε follow το stream, κάντε subs στο YouTube. Οκ, εδώ είναι το κανάλι στο YouTube, μπορείτε να δείτε και το live. Πώς φαίνεται το live στο YouTube, πλάκα. Φαίνεται ωραίο. Ωραίο φαίνεται, φίλε. Δεν είναι κακό. Οκ, αν θέλετε κάντε ένα like στο link που έστειλα. Όλοι έχετε YouTube, μην τρέπεστε. Πού είσαι φίλοι μου old school, καλημέρα. Πώς και από τα μέρη μας. Πώς και από το στον Risk Ξύπνιος. Ο Πιόσικ που βρίσκεται στην τελευταία ομάδα της Κορέας. Το giveaway για το headset είναι αύριο. Είναι αύριο η headsetάρα που δίνουμε, η δεύτερη headsetάρα, γιατί έχουμε και τρίτη καπάκια.
almost grab it for dinner for Perfect as KT once again come out on top in the fight. Για τα λεφτά, ο Πιώσικ, όχι φίλε, ήταν Αμερική. Η Αμερική δεν πήγε καλά, ήθελε να γυρίσει η Κορέα. Η ομάδα που πήγε στην Κορέα στα χαρτιά ήταν πάρα πολύ καλή, αλλά βγήκαν τελευταίοι. Αυτό τον ξέρω ρε, ποιος είναι αυτός? Ο Τσόβι. Καλημέρα Νίκο, καλημέρα. Ρε, ο Πιώσικ το έχει σηκώσει παγκόσμιο, είναι άρρωστο. Βλέπω σκλάβος, δεν είναι content creator, εγώ και αυτό ξύπνησα. Αν δεν είσαι εσύ content creator, ποιος είναι? Ο Μάστορας Πιγκουίνος με τους 5 μήνες! Θα μπορούσε. Πούσε ρε Πιγκουίνε. Παιδιά, για όσους δεν ξέρουν, ο Μάστορας Πιγκουίνος είναι αυτός από το Μαδαγασκάρι. Αυτός που χαιρετάει και λέει έτσι. Με χαρά και ζαχπινιά, αυτός είναι. Τι κάνουμε, boy? Ήσουν εδώ από το πρωί, πλάκα, απλά τώρα το έκανες share. Τι είναι αυτό, ποιο διαφήμιση ήταν, Wild Rift? Λοιπόν, by the way, πόσα unique sub είμαστε αυτό το μήνα, παιδιά, είμαστε 90 unique subs. Οπότε, αν κάποιος ήθελε ποτέ να κάνει sub στο κανάλι, αν πάρουμε 10 ακόμα subs τις επόμενες 3 μέρες, έχουμε έναν έξτρα μήνα το Partner Plus, που είναι για το 60-40 στο Twitch. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε sub, μπορείτε να κάνετε τώρα. Δεν βλέπετε ads για το υπόλοιπο παγκόσμιο. Παίρνετε το badge του παγκοσμίου, γυρνάτε μπρος πίσω το stream. Έχει διάφορα πράγματα για όσους θέλουν. Οκ. Okay. Έχει όνομα Πιγκουίνο Skipper, λέγεται. Skipper στα ελληνικά τι σημαίνει? Μάστορας. Πώς σου φάνηκε? Hello, Hiwoe. Ή Hi Wow. Ένα από τα δύο. The greatest players in the world. Παιδιά, και αυτό το EWC, τώρα χωρίς πλάκα, μπορεί να είναι το τουρνουά των Αραβών, αλλά ήταν ωραίο τουρνουά, είχε content. Είχε πολύ ωραία games. Θέλω να δω του χρόνου αν το πάρουν όλοι λίγο πιο σοβαρά. Αν και δύσκολα. Πώς θα μπορείς να το game, δεν έχω ιδέα. Η BLG πότε παίζει? Τον Ιανουάριο. Το ρολόι μου λέει τον Ιανουάριο. Shit. Oh! Παιδιά, ήθελα να σας πω, το ξέχασα. Δεν έχω ξεχάσει. Λοιπόν, έχετε δει ότι θα μπει το Winter Map στο League of Legends. Σωστά. Θα μπει το map με τα χιόνια. Η Riot θα κάνει ένα event για όταν μπει το map με τα χιόνια. Όπου τι κάνετε εσείς? Ακούστε με λίγο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οκ. Θα σας στείλω εγώ ένα link που θα είναι το link μου. Σε αυτό το link κάνετε login με το account σας. Και μπαίνετε στην ομάδα, ρε φίλε, του TL Nero. Οκ, και σαν ομάδα του TL Nero κάνουμε challenges. Δηλαδή σου λέει Riot, πάρε σήμερα τόσα kills. Ξέρεις, έχεις τόσο KDA, πάρε τόσες assist, κέρδισε τόσα παιχνίδια. Και αν κάνουμε τα challenges, πρώτον, κερδίζω εγώ δώρα που μπορώ να κάνω giveaway στο κανάλι. Δεύτερον, οι καλύτεροι από εσάς που έχετε κάνει τα καλύτερα challenges, παίρνετε έξτρα δώρα κατευθείαν για εσάς. Τα δώρα μπορεί να είναι από skins, κάψουλες, μέχρι και λεφτά για να πάρετε merch από το store. Δηλαδή σου δίνουν 50 ευρώ για να πάρεις ό,τι θέλεις από το store της Riot. Και αυτό μπορούμε να το κάνουμε, ξαναλέω, μπαίνετε στην ομάδα, θα σας στείλω εγώ το link. Μπορείτε να είστε σε όποιον server θέλετε, απλά κάνετε login με το account. Και ανάλογα με τα challenges μαζεύετε πόντους, οπότε μπορούμε να κατέβουμε σαν TL Nero stream, γιατί ακολουθείς έναν creator, ρε φίλε. Θα είναι ο άλλος στο stream του Kaidrel, ο άλλος στο stream του Ibai, εσύ στο stream του Nero. Κατάλαβες πώς το εννοώ. Και παίζεις απλά το game όπως το παίζεις κανονικά, και αν παίζεις καλά, αν κερδίζεις, κερδίζεις δώρα. Και για σένα και για να κάνουμε giveaway στο stream. Πώς σας ακούγεται? Είναι κάτι που θα μας ενδιέφερε?
Γιατί πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Θα το κάνουμε και στο stream, θα παίζουμε μαζί normals, γιατί νομίζω και στα normals γίνεται. Αν κάνω run down, τρως και εσύ ban. Έρχεται αυτό σκέφτηκες. Αλλά θα παίζουμε μαζί, ρε φίλε. Θα κάνουμε τα giveaways αν κερδίζουμε εδώ. Θα είναι ωραία. Πιστεύω θα είναι καλή φάση. Και όλα αυτά με το winter map να μπαίνει. Θα είναι ωραίο event. Μου έχουν στείλει ήδη, τους έχω πει να με κάνουν εγγραφή. Θα σας πω παραπάνω και τις επόμενες μέρες και αργότερα και στο stream. Αυτό, ρε φίλε, πάμε να τους μαζέψουμε. Γιατί τι γίνεται, δεν έχει σημασία να είμαστε το μεγαλύτερο community. Γιατί αν ο άλλος έχει 1000 άτομα και εμείς έχουμε 100, θα έχουμε πολλαπλασιαστεί που θα μας δίνει παραπάνω πόντους. Οπότε δεν πρέπει να είμαστε 5.000 άτομα και να παίζουμε. Θέλουμε λίγους και καλούς. Θέλουμε τους καλύτερους μας παίκτες. Καταλάβατε, εμείς και εμείς, αλλά σμερφάρουμε εμείς. Ήρθε η ώρα να περάσω τον Κάιντρελ. Το μεγάλο δώρο είναι μια οθόνη που δίνουνε που κάνει 800 ευρώ. Shit. Τώρα αν μετράει, πρέπει να δω. Μπορεί να σου έχει challenge για RAM συγκεκριμένα. Όσο πιο πολλά άτομα το μειώνονται τα KDA. Και τι γίνεται, εσύ το προσωπικό σου challenge μπορεί να είναι πόσο KDA θα έχεις σήμερα, το προσωπικό σου challenge. Δηλαδή παίξε 5 games και να έχεις πάνω από 4 KDA, κάτι τέτοιο. Στο For the Win ήταν αυτό, ναι. Πόσο... Ξέρω δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα τα sign-ups old school, αλλά θα είναι στο For the Win. Άρα μόνο Χαΐλο, όχι ρε, μπορείς να παίζεις στο silver account σου. Μπορείς να είσαι master και να κάνεις εγγραφή με το silver account σου και να σμερφάρεις. Strike, το οματικό μπορεί να είναι άλλο ρε. Το οματικό μπορεί να σου λέει κερδίστε τόσα παιχνίδια. Το Renaki Voice πότε θα δοθούνε. Το Battle Pass στο τέλος του stream, το headset αύριο. Θαυμαστικό giveaway. Business Coach, τώρα που είπες για οθόνη που πήγα και πήρα, τι πήρες ρε? Τι οθόνη πήρες ρε? Δεν έχω δει silver ούτε με κιάλια. Ο αδερφός μου είναι bronze. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι ο Ταϊβανέζος τι Ελνίρο. Γιατί τραγουδάει αυτός ρε, Nick, ναι, θα έχει ατομικά missions για support. Πρέπει να ανανεώσω το results. T1, fighting! Wait, δεν είπα αυτό. Ετοιμάζω Iron Account για το χειμώνα, νάτος, έτοιμος. Hello Tom, hello Yuichi. Don't love your region as much as Chawi? Is that what it is? You hate G2? Really quickly, our team makes quarterfinals, so maybe you should become a coach next year. Okay, yeah. Anyway, we're going to get into draft for game 2 of the series. Really, When you say it. Παιδιά, πίνω τον πιο ξινό χυμό πορτοκάλι που έχω πιει. Πολύ ξινός. Αλλά νιώθω ότι επειδή είναι ξινός είναι υγιεινός. Δεν ξέρω πώς. Μπήκε ο Rest. The two top laners, Driver kind of the workhorse who works really hard, whereas Rest is seen as weird, wacky, loves to be boisterous, and I wonder if we'll see CF. Το θα το πούμε και μετά. Απλά είναι ένα challenge το οποίο θα κάνουμε για το stream και αν πάμε καλά θα κερδίζουμε δώρα για giveaways. Φύγαμε! Λοιπόν, άρα Χιγιάννα πάλι μπαν. Πόπ είναι καινούριο. Άλισταρ από τώρα. Άλισταρ από τώρα. Θα μείνουν πάρα πολλά mid open γιατί λογικά ο Sion φεύγει. Εκτός αν και είσαι confident ότι θα δώσει Sion first pick και θα πάρει Strangle. Όπως είπαμε και πριν. Αμπέσα, ναι, πας για Sion first pick. Sion is also up.
Πας για Sion first pick, σε ενδιαφέρει αυτό. Γιατί αν πάνε Sion first pick, εγώ θα μπάναρα mid laner εδώ, έναν mid laner. Θα μπάναρα έναν mid. Όποιο θέλουν, την όρη το Rise. Μπάναρουν Sion, κότεψαν, τσατ κότεψαν. Κότεψαν! Δίνουν Οριάννα. Κοίτα, εδώ θα έπαιρνε Οριάννα. Αν contested το Οριάννα είναι broken, το παίρνεις πάντα. Γιατί, εδώ τι γίνεται. Γιατί αν άφηνες τον Sion και μπάναρε sorry, θα έπαιρνες Azir Trundle. Και Azir Trundle πρώτο rotation είναι turbo. Οκ, El Turbo. Λοκάρι. Hey! Going into the quarterfinals. So there's the Azir. KT can also leave the Orianna for 3-orientated pick. And again, I think τι έγινε ρε, αυτοί λόκαραν instant. Ωραία, Orianna, Jarvan καλό. Δεν ξέρω αν θες να παίξεις Jarvan Trundle πάνω σε Jarvan. Μπορείς να παίξεις Vi εδώ. Οκ, το Vi σε Jarvan, full underrated matchup, είναι πάρα πολύ καλό. Ωραία, γιατί να παίξεις, ακούστε με λίγο, αν παίξεις Trundle εδώ, καταλαβαίνετε στο επόμενο game, ο Sion είναι super prio. Και δεν υπάρχει counter για τον Sion. Ωραία, θες να πάρεις Cassante, αλλά οι άλλοι και Trundle Cassante να πάρεις. Μόνο Cassante να παίρνεις με άλλον jungler. Δεν μπορούν να πάρουν Trundle. Perfect μπορεί να πάρει Renekton εδώ. Αλλά δεν ξέρω, το Trundle προσωπικά δεν είμαι fan ρε φίλοι σε τέτοια games. Δεν είμαι fan. I'm not a fan. Ρε, μπανάρουνε Bard. Εδώ θέλεις να επενδύσεις με κάποιο τρόπο στο engage μαζί με τον Jarvan Orianna. Αλλά επειδή έχουν Trundle είναι δύσκολο. Nico will remain on the bans in this Draven ban. And they're going to be targeting Doggo's Draven, which I do think makes sense. To me, the Corki and the Draven were the two picks that really have stood out for him so far here at Worlds. So they are going to try to eliminate his carry threat a little bit. And Nico taken away by CFO, so they're trying to get rid of some of those big AoE engages. Το Draven ban μου αρέσει. I am slightly surprised because I think when you have Azir, Alistar still up on the board as well. I think you've got options to try and play into. Είναι γωνία. Ρε φίλε, τι σκέφτομαι, είναι γωνία για Ζάγια Καν. Αλλά αν πάρουν Ζάγια Καν, η Ζάγια τρώει ξύλο από το να ζήσει στο late. Έχουν πάρα πολύ θέμα με το range. Οπότε μπορεί να πάρουν καμιά Caitlyn εδώ. Που το Caitlyn έχει ψιλοξεχαστεί, αλλά δεν είναι κακό. Και αυτό τρώει ξύλο με το range. Έχει AOE, δηλαδή βλέπεις frontline, βλέπεις Trundle, Cassante, φαντάζομαι ότι ο Kaiwing θα πάει και αυτός frontline. Ο Kaiwing είναι μεγάλος Leona fan. Αυτό δεν το περίμενα. Οκ, δεν το περίμενα. Και αυτό μπορεί να είναι με Lulu. Δεν να πάρουν Αφίλιος. Για το late game power spike. Αλλά Αφίλιος vs Jarvan. Να τον βάζει μέσα στο κουτί και να του λέει bye bye. Δεν ξέρω τι θα πω θα πάρει. Έχεις διάφορες επιλογές ρε φίλε για να... Αλλά βγάζει το Rakan. Να σας πω κάτι, θα μπορείς να παίξεις και Ζάγια Rakan εφόσον θες Rakan. Αλλά έψαχνες mobile AD carry. Ezreal μαζί με Corki είναι down. Η Τριστάνα για μένα επίσης ακόμα full underrated, okay. Η Τριστάνα είναι ακόμα full underrated για μένα, δεν παίζουν Τριστάνα. Είναι πάρα πολύ ωραίο pick. Repositioning into something like the Renekton or into the Jarvan and the immediate shield break as well on the Renekton means. Τώρα να σας πω κάτι φίλε, να σας πω κάτι, no joke. Γιατί να μην παίξεις Sivir Lulu. Οκ, ξέρω ότι θα πάμε Μιλή, αλλά γιατί να μην παίξεις Sivir Lulu εδώ. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Λοιπόν παιδιά, παίζω ads και μαζί με τα ads βάζω και prediction. Όσοι βλέπετε ads, 30 δεύτερα τελειώνουν και μετά μπαίνουμε μέσα στο game. Τα βάζω τώρα για να μην παίξουν μετά. Φύγαμε.
They have a ton of wave clear in their soul lane. They have a lot of options CFO of where to go. KT. Cuz can really Φύγαμε. attack any lane, it does feel like. And over on the other side for CFO, you do have Ωραία, some απλά great το scaling point μου εδώ abilities ποιο here, είναι. but Ποιο I'm είναι. about Για να worried καταλάβετε. about how Η they're gonna MF be able to παίζεται, actually αλλά play είναι out these fully fog mobile, bots. Like, είναι if δύσκολο you να don't have a παιχτεί. perfect Αλλά εδώ, engage, I do think it gets very, έχεις very Jarvan, difficult Orianna, Renekton. for Έχεις Doggo frontline to have full. a lot of Έχεις πολύ καλό value, frontline. while he is Έχεις kinda getting Sivir που είναι zoned out, hyper carry. whereas on the other Αν side, βάλεις Sivir just Lulu anyone δίπλα can στη kind of Sivir, ricochet through πρώτα the απ' όλα team. έχεις πολύ καλό matchup στον bot, γιατί η Lulu είναι insane matchup πάνω στο Rakan. Και επίσης η Lulu στο late game, στο game που έχουν οι αντίπαλοι, δεν έχει threats. Οκ, γιατί το engage του είναι Rakan, το Rakan το κάνει counter με όλα τα spell της. Και μετά είσαι και ένας δαίμονας, δίνοντας full ασπίδες πάνω στα AD carry σου και buffs, ώστε η Sivir να κάνει και το late game. Γιατί να μην πάμε Lulu εδώ. Okay, το καταλαβαίνω το Nautilus, το καταλαβαίνω και το Leona. Αλλά πάλι, το Lulu το θέλεις για next game. Και το Nami το ήθελες για next game, αλλά μια χαρά το έβγαλες πριν και έβαγες πακέτο. Και εδώ, το Lulu έχει καλύτερη γωνία από το Nami πριν. Είναι πιο useful. Όπα. Φύγαμε. Okay, απλά λέω. Είναι πιο safe ο Nautilus, δεν είναι πιο safe ο Nautilus. Είναι Nautilus σε Cassante Trundle. Δεν είναι καθόλου safe. 0-3-0-3, 13-0. It's just what a great end to your year. Powering up. Is that not who KTR as a being as a whole? The roller coaster Απλά, δεν ξέρω φίλε, μερικές φορές οι ομάδες το πιστεύω ότι τρώνε τρελό το Tunnel Vision. It depends how you want the roller coaster to end. In heaven. In the outer space. It's just going to launch off, you know? Σημαίες. Then there's no Κάιμινγκ gravity, έβαλε... then the roller coaster Α, ο can do Κάιμινγκ whatever έβαλε it να μου wants. έχει Πίτερ. Οπα. Ginger Flash. Bye bye. Και ο Κάσμπερ μέσα με τις σημαίες, ελληνικές σημαίες. Anyway, πιστεύω ότι θα ήταν καλύτερο κάθε περίπτωση. Κάθε περίπτωση. Γιατί αν δεν είχες engage το καταλαβαίνω, αν δεν είχες κάτι να παίξεις μπροστά το καταλαβαίνω. Αλλά έχεις Renekton, Jarvan, Orianna. Και έχεις και Sivir ulti για να μπαφάρει αυτούς τους δύο. Ποιος, Teddy Bear, με τους 20 μήνες. Teddy Bear, πότε φτάσαμε 20 μήνες, ρε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για ένα από τα subs of all time και έχω και swap εδώ πέρα. Το πρώτο kill αφιερωμένο στο φίλο μου τον Αρκούδο. And the question is just kind of how much of the CS can they get? Can they keep their health high to really be able to get as much of this farm as possible? Also just get as much experience as possible onto that. Το abuse από τον Dogdam. Level 1. To force him away in the early game as Hong Λοιπόν, Azir Orianna, εδώ αναγκάζεται φίλε να πάρεις Azir, γιατί το σχολιάσαμε πριν, δεν μπορείς να αφήσεις Azir στον BDD. Okay, ενώ κανονικά οι περισσότεροι mid laners θα παίρνουν Orianna, εδώ πιστεύω ότι η Orianna είναι καλύτερη σε αυτό το μέτρο, πάρα πολύ χρήσιμη. Δεν μπορείς να αφήσεις Orianna, συγγνώμη, Azir στον BDD. Το Ταλί και το Azir είναι τα δύο καλύτερα του picks, είναι τα δύο πιο famous picks του. Και τα picks που έχει κάνει τα μεγαλύτερα plays. Ωραία, ο Peter αγκαλιάζει από τώρα τα lanes. Το αστείο είναι εδώ, αν μπει στο tower πεθαίνει. Παραλίγο. Βρω, απίστευτο. Βρω, no way, ο Kaiwing δεν πρόλαβε να χιλάρει. Ο Kaiwing δεν πρόλαβε να κάνει heal, ο Hongq είναι κάτω. Το πίστεψε, βοήθη, τι έγινε μόλις τώρα, αυτό το play ήταν λίγο mind-numbing. Α, το heal δεν έφτασε, αν έφτανε το heal νομίζω θα ζούσε. Κάθε φορά. Ο Hongq το περίμενε, αλλά είχαν πει ότι θα μπεϊτάρουνε. Ήταν το play ότι κάνουμε bait, γιατί μόνο bait δεν κάνανε. Αν έπαιρνε heal και ασπίδα από το Rakan και μετά ο Rakan είχε knock-up για να μπει στον BDD, μπορεί. Μπορεί. Αλλά τώρα το mid είναι over. Οκ, πώς παίζει ο Hongq το mid lane. This pressure that Peter put on is so effective. Now rest with the wave pushing away from him getting forced out of this bot lane. A couple of minions will die to the tower, but KT Pilar does addio. Okay, εύκολο escape. It was always going to be a tough work to try and make that happen on the top side. So
Either way, though, as you say, KT in a great spot now. Rest. The pathmaker should be able to get his way out. Συνεχίζουνε. But I think Είναι this is the game grinder. we- Ρε. that we really begin to see BDD living up to that idol status he talked about in the teaser for the video. I mean, that's tough. Παιδιά, τον παίζει τρελές φάπες. Ο καημένος ο Honky φαίνεται λίγο χαμένος. 2 waves πίσω, no αντικείμενα, αναγκαστικό recall. Ο Honky είναι ο Baus, δεν παίρνει potions και ελάρει στο late game. Honky θα χάσεις και το wave ρε φίλε από εκεί που πας. Είναι crazy! Wave will crash in. BDD on his way back out with an amplifying tome alongside those Ionian boots of lucidity for the extra CDR. And right now, KT's early game, this series actually has really leveled up from where it's been so far. Peter, Hex splashing onto Rest, looking for the auto attack here. We'll get the dredge line in. As the pathmaker out from Rest again gets him to safety. Really nice buffer there. You buffer. Τόση ώρα βλέπουμε έναν Κασάντε απλά να τανκάρει το damage που του βγάζουν και να κάνει W μακριά, ok. Σας παρακαλώ σπάστε το swap, πάμε να παίξουμε 2v2 lanes για να δούμε λίγο content, γιατί τώρα μόνο content δεν βλέπουμε. KT again dominating through this lane phase. Exactly. I mean, it's double frozen waves. Both your side Hello, lanes Rumble. are Kalimera, frozen kalimera. against you. You have the TP just to try to push it out, and your mid lane is kind of getting crushed right now after that early pressure. So it's triple losing lanes. Εντάξει, triple losing. Καλά είστε ρε παιδί μου. Το Cassandra Renekton να είναι even σε αυτό το σημείο είναι καλό για τον Cassandra. Γιατί μετά ο Renekton μπορεί να παίξει όταν βγάλει το cleaver. Εδώ το wave είναι λίγο cooked. Θα έπρεπε κάποιος να το πιέσει, αλλά δεν είχαν ποιος να το πιέσει πιο νωρίς εκεί. Χίλια λες για το Opera GX. Ωραίο browser. What? Insane hook bro, τον πιάνει μέσα από τα σώματα. Το damage δεν είναι πάρα πολύ και ο Doggo θα πάρει και το Canon. Αλλά ξέρεις κάτι, από το τίποτα καλό ήταν κι αυτό. Το Eclipse Renekton είναι καλό, ανάλογα το matchup. Teleport από τον Nautilus. Κοίτα, για μένα το άλλο πράγμα το οποίο διαφωνούσα πάρα πολύ στον draft ήταν το Trundle. Οκ, εφόσον οι αντίπαλοι είχαν δείξει Jarvan, το να πάρεις Trundle το είναι λίγο crazy. Οκ, το Trundle θα έχει πολύ δύσκολα fights. Και το Trundle βασίζεται πάρα πολύ σε snowball που μπορεί να παίξει. Δεν έχει καν level 6. Εδώ αν είχε 6 θα μπορούσε να πάει στον Peter να τον κάνει έναν τσόμ, να τον ρουφήξει με όλο και να τον πάρουν kill. Αλλά οι KT απλά μαζεύουν το δράκο πανεύκολα στο 7. Level 6 στον Jarvan, ενώ ο Junja θέλει ακόμα ένα camp και τώρα που παίρνει το camp είναι στο λάθος side. Οκ, και ενώ είναι στο λάθος side, πότε θα ανέβει πάνω για να παίξουν και τα voids. Αν τα πάρουν πάλι όλα οι KT, είναι unlucky. Hello, τι είσαι Μαρία, καλημέρα, καλημέρα. Είμαστε fan των KT, γιατί τόσο hype. Γιατί αν οι KT πάνε top 4 δεν θα μου κάτσει καθόλου καλά. Οκ, γιατί όποια ομάδα hate'άρα το πάει καλά. Μπορείτε να μου πείτε. Να αρχίσω να hate'άρω τους Genji. Οι DSM τι ώρα παίζουν, ήταν να παίξουν σήμερα, αλλά ο Bjergsen τραυματίστηκε και το πήγανε για άλλη μέρα. Πολύ άλλη μέρα. This Academy. Τώρα το ότι όλοι... Αρχίζω να hate'άρω τις ομάδες που μου αρέσουν. Οκ, θα κάνω hate watch τις ομάδες που μου αρέσουν. Oh wait, να δούμε λίγο το fight. Ο Junja έχει κάνει το ulti, αλλά δεν μπορεί να τα κάνει πάρα πολύ. Έφαγε όλα τα cooldowns και ο Honky κάνει κυριολεκτικά 0 damage. Οκ, δεν μπόρεσε να δώσει πάρα πολλές φάπες και αυτό σημαίνει πως οι KT θα πάρουν και το επόμενο objective, 3 στα 3 voids. Γιατί είναι τόσο στόμπη σειρά. Το way Κωνσταντίνε για του χρόνου το σκέφτομαι αυτό, να τα κάνουμε όλα από εδώ πέρα, αλλά μέχρι του χρόνου βλέπουμε.
zero chance to have an impact in this game. He's been completely shut down by KT. Πώς να μην είναι σαν τα τέτοια, μου πήρε Trundle σε Jarvan, Orianna και τα σχετικά. The CFO kind of tried to do this late contest. It's similar to the problems they had in the first game, where even when you have the main advantage, they're not actually utilizing. Το Trundle είναι το πιο overrated pick του meta. Παίζεται, αλλά παίζεται σε συγκεκριμένα games. And then you're just giving Dogtown the ability to push out the wave, deny those minions, take a reset, right back down towards bot lane. And the Sivir is just chilling throughout all of this, and you still walked away with triple growth. Ουφ, και χαμένο κανόνι. Έχεις πάρει τα πάντα. Η διαφορά στο gold δεν είναι μεγάλη, το ξαναλέω. Είναι σχετικά ok η διαφορά στο gold, μόνο BDD είναι αρκετά μπροστά με 750, το top lane whatever. Αλλά η CFO σήμερα φαίνεται lost. Η CFO, όταν έλεγα ότι και η CFO είναι overrated ομάδα και ότι η FlyQuest την CFO την κερδίζει, αλλά και η FlyQuest έφαγε mental boom, όλα πήγανε περίεργα σε αυτό το παγκόσμιο. Όλα για να περάσει KT. Ξέρεις κάτι, μακάρι αν περάσει KT να φέρει τον καλό της σε αυτό και να πάμε 5 games με Genji, γιατί αν η Genji χάνει είναι σίνεμα. Ωραίο. Το Diego δεν παίζεται πολύ deep μέσα στο draft. Πιο πιθανό να δούμε lane Diego παρά να δούμε jungle Diego. Opens are going to be able to open up back on that top side, and you're not getting any sort of advantages through this. KT continue to move their Jarvan up towards this top side. They can now look to support Perfect as he shows this out. It's just great stuff. And I mean, you know that Trundle is up on the top side, and just all the vision that they're getting, you know. Παιδιά, αν το σκεφτείτε, ένα reverse sweep ξεκινάει σε ένα series που είναι 2-0. Οκ, δεν μπορείς να κάνεις reverse sweep αν το series δεν είναι 2-0. Και έχω ακούσει ότι ο Hong Q έχει παίξει στα pick'ems του ότι θα γίνουν τουλάχιστον 2 reverse sweep. They know where he is. They got map packs. Really nicely played from KT in this early game. For CFO, you do still scale. You've got an Azir, you have a Rakan there for the... Βέβαια, γιατί το Trundle πάντα ήταν counter σε Viego, αλλά αν δεν παίζει το Trundle, ναι. Καλό κόμπο. Το Trundle είναι καλό σε Sejuani, το Trundle είναι καλό σε Zinzao, αλλά όταν ο αντίπαλος είναι Jarvan. Oh my god, το combo ήταν beautiful. Περιμένεις όμως το Rakan, τα περνάω κάπου δεν μπορεί να σώσει. Ο Rakan δεν έχει το heal για άλλη μια φορά λίγο πιο αργά. Και το κλατσάρουν εδώ είναι shockwave, σε hook, σε ulti, σε όλα τα spells. Σίνεμα. Τους την χάνε παντού ρε. Οι KT παίζουν σαν να είναι πραγματικοί Κορεάτες. Ω Doggo, τι άλλο να κάνει. Τι άλλο να κάνει ρε φίλε, δεν. Και το έκανε όλο αυτό και πάλι δεν έβγαλε τίποτα. Below half HP, they'll be happy enough. They get the flash and that killer instinct out. Yeah, I mean, it's smooth moves from Doggo to survive in the 1v3, but at the end of the day, as you say, that's teleport, that's flash, that's ult, and your defensive highlight is just staying alive. Οι άλλοι δεν χάσανε τίποτα, χάλασαν μια Sivir Ultimate και εσύ χάλασες όλα τα πράγματα που είχες. Τι γίνεται μπρο, τους έχουν ποδοπατήσει. Οκ, τους έχουν βάλει κάτω και πραγματικά τους κάνουν bowling chat. 12 minutes in, 3 objectives to none, 3 kills to none. And you've already got the upgraded boots coming out, the Ionian cooldown boots. Σας λέω, εδώ ο Junja και να παίζει 10 στα 10, το pick του δεν του επιτρέπει να κάνει κάτι άλλο. Junja, hook, combo, παπάω, αντίο. Αδερφέ μου, σε περιμένουνε σαν τους 3 μάγους με τα δώρα, αλλά δεν είσαι ο Ιησούς Χριστός για να έρθεις πίσω. Dead. Οι KT παίζουν δαιμόνι. Οι KT τους έχουν στον πάρει. Πήγαινε πώς πήγαμε. Προσπαθήσαμε, αλλά αν χάσουν εδώ οι CFO... Όταν χάσουν εδώ οι CFO, τα πράγματα φαίνονται θολά. Πίστευα πάρα πολύ σε αυτούς. Τι γίνεται. Η KT, ο BDD γενικά σήμερα πηγαίνει ωραία builds. Τα builds του BDD μου αρέσουν.
constantly going towards mid lane, getting involved with him, unlocking their player here to move around the map. Το αστείο είναι ότι κάνουν και τρομερά map moves. Ότι δεν αφήνουν τίποτα να φύγει από τα χέρια τους. Οκ, θέλουν να παίξουν bot, είναι στην ώρα τους. Θέλουν να κάνουν play στο mid πάντα πιο νωρίς από ό,τι πρέπει. Νταϊβάρουν στο stack, εκμεταλλεύονται άδεια lanes. Δεν έχουν κάνει mistakes μέχρι τώρα. Αρχίζεις να κάνεις glaze στους KT για να χάσουνε. Όχι ρε μπρο, απλά παίζουν καλά. Απλά παίζουν καλά. Αλλά αν αρχίσουν και χάνουνε, Exactly. είναι απλά μια παρενέργεια. Like this that has that much wave clear, that much pressure, and you're behind. You have to overload one side to try to make a play, but you're always going to pay for it, right? Because Sivir is just infinitely one-shotting the waves with Essence Reaver. BDD is going to one-shot any waves that come his way, and they have triple grubs. So you lose η so Οριάννα, much ακούστε με λίγο, tower πόσες damage φορές αυτό το game every single time. έχουμε δει την Οριάννα να βαράει μόνη της tower. I mean, they did Μόνη get the της. flash out perfect, that's nice, but they Uncontested. didn't even force the ult. But it's so well orchestrated by KT. It's knock out. Έχω καταλάβει ότι έχουν την KT σε κακή ομάδα. Γιατί τους βλέπουμε έναν ολόκληρο χρόνο και παγκόσμιο πέρασαν έχοντας παίξει ένα καλό series. Οκ, μέσα σε όλο το split, μήνες ολόκληρους, παίξανε ένα καλό series και περάσαν παγκόσμιο. In every single kill. The synergy between him and Peter through this game, through this world, has been absolutely top notch. This guy is popping. Αμπατζίδι από μεθαύριο ή αύριο Aegean. Σήμερα είμαστε χαλαρά. Καλημέρα, Αστέριο. Παιδιά, η Genji πέρασε. Εμένα αυτό μου αρκεί. Η Sivir δεν μπορεί να παίξει εκεί που θέλει, γιατί αν παίξει εκεί που θέλει θα πιαστεί. Βέβαια εδώ ο Rakan θα μπορούσε να απειλήσει. Οκ, αλλά δεν έχει backup. Είναι 2 άτομα και οι άλλοι 4 πάνω. Για άλλη μια φορά θυσιάζουν το tempo τους. Ναι, ο Azir πούσαρε bot. Θα μπορούσε να πουσάρει κι άλλο bot, αλλά δεν έχει voids. Εδώ ένας Azir με 3 voids. Θα μπορούσε να έχει κάτσει bot και να έχει πάρει τα πάντα, αλλά έχασες και δράκο και voids. Ενώ δεν το πίστευε στη CFO, ισχύει ρε μαλάκα Dragon. Ήταν απλά 65-35 το vote στην αρχή. Οι CFO σε αυτό το παγκόσμιο αντικειμενικά έχουν φανεί πιο δυνατοί από τους KT. Αν το πάρει και ο Azir, οκ, το πήρε η Kai'Sa. Shutdown στον Doggo με Kal και 300 gold πάνω. Doggo, φίλε, είσαι καλός, είσαι πολύ καλός, αλλά δεν ξέρω αν μπορείς να κουβαλήσεις. Hello Mafia, hello Fapa. Φοβερά underrated παίξει ο BDD και αυτό είναι L-take. Ο BDD δεν είναι καθόλου underrated. Κυριολεκτικά, όποιον και να ρωτήσεις που βλέπει e-sport θα σου πει ότι ο BDD είναι top 3 mid laner στον κόσμο. When you're this kind of a dive comp, you know, yes, there is an Azir, yes, you have some damage there, but you really do not want to be giving over a Mountain Soul. Το θέμα είναι πως ο Dogdam είναι low, ο Perfect είναι low, ο Peter δεν είναι ακόμα στο prime του, ο Kaz είναι ο μόνος καλός παίκτης του roster. Μαζί με τον BDD. Ωραίο τζουκ αυτό πάνω στο combo, αλλά το θέμα είναι αν μπορείς να τζουκάρεις αυτό. Nice, παιδιά, ο Kaz μπορεί να κάνει το cataclysm πάνω από το wall του Azir. Και τώρα πάλι δεν έχεις damage. Γιατί είσαι πάλι αργός στο play. Ο Doggo τώρα έρχεται από πάνω και δεν μπορείς να πάρεις kills wait. Είστε παραπάνω άτομα. Ο Renekton δεν έχει έρθει. Και έχουν πετάξει όλα τα cooldown στον Azir. Αλλά πάλι υποφέρεις. Ενώ έχεις 5 άτομα both side. Και είχαν πετάξει όλα τα ulti τους πάνω στον Azir εκτός από το shockwave. Πάλι δεν μπορείς να παίξεις fight. Πάλι πιάνεσαι. Ουφ. Τον Showmaker που τον βάζουμε για φέτος. Πολύ κάτω. Ο Showmaker δυστυχώς ρε φίλε είναι πεσμένος, είναι ο λόγος όπου και η DK δεν είναι εδώ. Όχι μόνος του, απλά θα πρέπει να είναι ο prime παίκτης, θα πρέπει να είναι ο superstar. Για Kaz και Peter έχουν κάνει παιχνιδάρες ρε. Ο BDD είναι βράχος, ένας βράχος που δεν κουνιέται, αλλά ο Kaz μαζί με τον Peter τρέχουν το Rift. Δεν γίνεται το Peter να είναι πρώτος σε όλα τα rotation. Ο Peter σε όλα τα games μέχρι το και στα 2 περπατάει στα lanes πρώτος, βγάζει plays και ο Kaiwing λέει ήρθα. Και ήρθε όταν έχει τελειώσει το play, όταν έχει πεθάνει ο teammate του.
Τα τελευταία χρόνια ο aiming δεν είναι ο status decay. Σε έναν κόσμο που όλα τα AD carries είναι star, όμως δεν μπορεί να ξεχωρίσει. Αν ο καλύτερος παίκτης είναι ο aiming, σε ένα λίγο που παίζει ο Viper, ο Guma και ο Ruler, δεν κοντράρεις ποτέ για top θέση. Ενώ βλέπετε, επειδή η DK, η superstar παίκτης είναι ο BDD και ο Kaz, ο BDD είναι σε καλή φόρμα, ο Kaz είναι από τους top junglers σε ένα ρόλο που είναι πάρα πολύ flippers, και ο Honor και ο Canyon έχουν πάρα πολλά flip games. Η KT μπορεί να πάρει wins. Είμαστε σε ένα μέτα, σε ένα τουρνουά, όπου κάθε ομάδα έχει τρομερό bot. Αλλά ρε φίλε, ο Peter είναι το τρομερό support. Ο Kaiwing εδώ μπορεί να δώσει λίγο χρόνο και να εξασφαλίσει ότι ο top laner του, ο jungler του, θα ζήσει για λίγο παραπάνω δευτερόλεπτα. Αλλά πάλι χρησιμοποιήσεις Rakan και Trundle ult για να πάρεις μόνο χρόνο. Ενώ το hook από τον Peter βρίσκει στόχο και πιάνει πάλι τον Hong Q. Με μαγνήτη τα πετάει. Τι γίνεται? Έχει βάλει μαγνήτη πάνω στα hooks και πετάει στον Azir. Τι κάνει ο παιχταράς, ρε? Hey, cameraman, δώσε μας ένα πλάνο στην κάμερα του Peter. Θέλω να δω ποιος κάθεται εκεί. Γιατί πάντα παίζει καλά, αλλά σήμερα παίζει insane. They're going to take away the jungle camps. They get the charge on another tower. It's 6k up, and yeah, they're just going to do autocon on spawn again. Και θα πάρει MVP ο Kaz, γιατί τα supports είναι under απλής κι άλλο. Κι άλλο hook! Μπερνε μέσα από το backline, αλλά ο Peter θα δώσει shutdown. Ο Doggo παίζει πάρα πολύ μπροστά. Το damage του δεν είναι αρκετό, 1,8. Μπράβο Doggo, μπορεί να πάρει shutdown και μετά οι υπόλοιποι τρέχουν. Ο Rest παίζει Cassante, αλλά μετά δεν είναι καν αρκετός ούτε και αυτός για να πάρει κάτι πίσω. Όταν ο Cassante σου πεθαίνει σε έναν κάνον minion, το game είναι πάρα πολύ δύσκολο. Άρε Doggo, one man army. Άρε Doggo, είσαι εσύ κι άλλος κανένας αυτό το roster σήμερα. Οι υπόλοιποι έχουν πέσει για βαθύ λίθαργο. And this hook gets blocked there by Rest, so they say, you know what, we have to try to take advantage of the moment. It's another shutdown. Πήρε 500 και πόσα? Just goes so aggressive, flashing to the side there to try. Πήρε 1100 gold. Does get a second shutdown for himself. But the problem is, BDD is 3,000 gold ahead, and he is still alive, still fighting there. So εδώ λες, ok, μπορεί να τρολάρω λίγο. Ok, μπορεί να τρολάρω λίγο. It's fine. Ridiculous. 4.9k between the two. The Archon has been begun by KT. CFO still. Hey, Junja, άκουμε λίγο. Αν το κλέψεις, respect. Αλλά υπάρχει stopwatch, όντως. Ωραία, τα μάτια μας πάνω στον Doggo και αν μπορέσει να δώσει auto-attacks. Βέβαια με το fight να ξεκινάει έτσι, τα auto-attacks είναι πάνω στον Kaz, μπορεί να πάρει το kill και μετά ο Peter τον κυνηγάει. Το Dobris είναι ανοιχτό και από ό,τι φαίνεται ο Doggo δεν μπορεί να κάνει κάτι. Απλά πέφτει κάτω από τον κροκόδιλο και μόλις πεθάνει ο Doggo, η υπόλοιπη ομάδα είναι παρελθόν. Τον κόβουν τον Hong Q και το περιστέρι. Δεν πεθαίνει στον αέρα. Πεθαίνει στο top lane. Και αυτό φαίνεται να είναι το πιο κομβικό fight, η διαφορά 8 χιλιάρικα. Και το game σιγά σιγά, παιδιά, είναι ακόμα 10 και μισή. Είναι 10 και μισή, δεν μπορεί να λήξει τώρα. Σας παρακαλώ. And Kaiwing trying to find this flanking angle, but they use the redemption for the reset and then just send Cuz in. Ο Dogger φίλε θα τι να κάνει. Όταν ο Renekton έρχεται πάνω σου με empowered stun και σου παίρνει το μισό HP. Με stun auto-attack τι κάνεις? Ο Junja λέει χαχαχα είμαι κάκιστος σήμερα. Αυτό μου θυμίζει όταν η Ευρώπη πήγαινε τελικό στο παγκόσμιο, χαϊπάρα με τα πάντα και μετά χάναμε 3-0. Okay, είναι ακριβώς το ίδιο. KT is ready. You know, they already have so much power here. Red buff and blue buff just got picked up. Όχι, δεν δέχομαι το αποτέλεσμα σήμερα να πάει 3-0. Το βίντεο στο TikTok θα είναι πάρα πολύ μικρό. Ο Hong Q παίρνει το καντίμα. Παιδιά, ο Hong Q παίρνει το καντίμα Ward. Στο προηγούμενο game έπαιξε καλά, αλλά τώρα παίζει. Όχι. Άκυρο. Ο Junja το παίρνει. Okay, ο Junja το παίρνει. Έχει 2 στα 2 κακά games. Τον πιάρουνε. Δεν έχει ζώνιας.
Και εδώ είναι που ο Doggo μπορεί να στακάρει tempo, πάρει, δεν μπορεί να δώσει φάπες. Βρει μέσα ο Hong Q, μπορεί να κάνει double man στο wall και να πιάσει τον Dog down. Η υπόλοιπη ομάδα πάλι πεθαίνει. Και ο καημένος ο Doggo έδωσε 2 φάπες max, παιδιά, σε αυτό το fight. Έδωσε 2 φάπες max, απλά τους έτρεξαν. Ωραία, να πω κάτι. Όλα αυτά θα μπορούσαν να έχουν αλλάξει αν οι MKOI δεν έκαναν throw στον Atakan. Οκ, σκεφτείτε το. Η MKOI παίζει το game, δεν κάνει throw στον Atakan, κερδίζει την KT, η KT δεν πάει ποτέ 3-0. Όλο αυτό το lore αλλάζει. Ψέματα. Γυρνάμε πιο πίσω. Αν οι Gen G δεν χάνανε από τους KT στο LCK. Άρα για όλα αυτά φταίνε οι Gen G 2-0. Ένα ακόμα και μετά η KT είναι top 4. Ο BDD θα πάει στο top 4 του παγκοσμίου με ένα ακόμα παιχνίδι. Ειδικά δεν είναι καλή KT. Μπορώ ακόμα δεν πιστεύω ότι είναι καλή KT. Πείτε ό,τι θέλετε. Okay, αν είστε World Undies που έχουν δει 2 σειρές στη ζωή σας, μπορεί να πιστεύετε ότι η KT είναι καλή, αλλά ακόμα πιστεύετε ότι η KT δεν είναι καλή. Okay, η KT έχουν παίξει στο πιο εύκολο bracket. Η πιο δύσκολη ομάδα τους, εντάξει, ήταν οι Top Esports που κέρδισαν και συνεχίζουν να παίζουν στο πιο εύκολο bracket. Θέλω να καταλάβετε ότι όλη τη χρονιά έχουν κερδίσει ένα πραγματικά δύσκολο series. Ένα. Και έχουν το πιο εύκολο bracket στο παγκόσμιο από οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Δεν μπορείτε να λέτε ότι επειδή έχουν κερδίσει την Top Esports, που η Top Esports θα ραγκλάρει σε όλο το Worlds, εκτός από το game με τους G2, ότι είναι καλή ομάδα. Σε σχέση με αυτές, έτσι. Δηλαδή, ο άλλος είπε ότι θα έβαζα την KT top 3 στο παγκόσμιο. Top 3! Was? I mean, this game was not close. So, let's go back, as you say in our replay. Και εύκολο είναι G2. Είναι top 3, τότε δεν έχεις δει κανένα game τους. Για να λες αντικειμενικά ότι είναι top 3, έχεις δει 2 σειρές max φέτος. Max. Το έδωσα το prediction, πότε κιόλας ρε. Ποιο είναι το top 3? Κάμερα και Gen G, AEL, Hanwha Live, πανεύκολο top 3 αν θέλεις. Θέλεις να βάλεις τη 1, βάλε τη 1 στο top 3. Βάλε και τη 1, κανένα πρόβλημα. Φέτος δεν παίζουνε. Καλά, θες να μου πεις ότι είδατε χθες το game, το series με τους Gen Z και βγάλαμε αποτέλεσμα ότι η Hanwha Live δεν είναι το top 3. Είδαμε series τελικού. Η 1 vs AL πρόβλεψη. Θα είναι ωραίο game, αλλά πιστεύω ότι η AL είναι λίγο πιο μπροστά. Η Βίλη παίζει ρε φίλε να τελειώσει νωρίς, ναι. Άμα πάει game 5 με Gen Z, αλλά ξοπιστείς. Ρε φίλε, δεν είμαι game 1 anti. Δεν είμαι να βλέπω ένα series και να βγάζω αποτελέσματα. Π.χ. εδώ ο Σέιντινες, πόσα series των KT έχεις δει φέτος? Πες μας λίγο. Πόσα series των KT έχεις δει φέτος? Πριν το παγκόσμιο και στο παγκόσμιο. Πείτε μου λίγο, εσείς που το παίζετε εδώ πέρα, επιστήμονες. 5 νομίζω πια. Το ότι παίξανε LCK Playoffs και μετά το win που πήρανε στους Gen Z δεν σταύρωσαν ούτε ένα παιχνίδι, το είδαμε. Το ότι χάνανε από τις 8ες ομάδες, το είδαμε. Το ότι πήγαν να ντροπάρουν game στην MKOI, που η MKOI ήταν bottom 4 ομάδες στο παγκόσμιο, το είδαμε. Μα λέγα, να λέμε τα OBS. Okay, back. Okay, back. Δεν κράτησε πολύ.
Back. Shows him where the cage is at. Puts him back to the fountain. Only Honkyu left alive. As perfect. Τεστ, 1-2. Επαναλαμβάνω, 1-2. There's nowhere to run. There is nowhere to hide. KT are taking everything. Okay, we're working. Τι έπαθε, φίλε, το YouTube δεν έπεσε. Αυτά τα OBS μου το κάνει μερικές φορές, δεν ξέρω γιατί. Οκ, είναι bullying που μου κάνει το OBS. Θες να δούμε κανένα sweep? Αν δεν ξυπνήσει ο Τζούντζια με τίποτα, ρε. Το jungle gap είναι πολύ μεγάλο σήμερα. Πραγματικά, ο Τζούντζια σήμερα δεν έχει παίξει. Οκ, δεν έχει παίξει. Πρέπει να κάνει step up, γιατί αν τα early games πηγαίνουν συνέχεια έτσι, δεν μπορεί να βοηθήσει. Ο Doggo δεν έχει παίξει άσχημα. Ο Honkyu έχει κάνει ένα καλό game, αλλά πάλι είναι δύσκολο. Μιλάμε για Storms μέχρι τώρα, ναι. Μέχρι τώρα, ναι. Αλλά έρχονται όλα από το jungle diff σε αυτό το game. Πρέπει... Τώρα το stream έπεσε τελείως. Μπορούν να πάρουν όλοι από την αρχή συμμετοχές. Ένα και Battle Pass 2. Ωραία, τα άνοιξα και τα giveaways. Οκ, άνοιξα πάλι και τα giveaways. Όποιος θέλει να πάρει μέρος, μπορεί τώρα. Ο Viper ο καημένος έφυγε αδικοχαμένος από το παγκόσμιο. Πολύ αδικοχαμένος. Πρέπει να ότι κάνουν καλό τουρνουά Kaz και Peter. Ρε, ο Kaz ξέρουμε ότι είναι καλός. Ο Kaz ξέρουμε ότι είναι top tier. Δεν είχαμε αμφιβολία γι' αυτό. Το OBS ανοίγει stream στο YouTube. Ναι, κάνω multi-stream. Δουλεύει εκεί κανονικά. Δουλεύει κανονικά, οκ. Δεν έχει σφιστεί και jungle να είναι έκτος παίκτης για τους enemies. Ρε, χθες δεν έφταιγε καν ο Peanut. Οκ, δεν έφταιγε καν ο Peanut χθες. Απλά πώς τον λένε. Ο Delight έπαιξε πολύ κρύα, έπαιξε ένα καλό game. Πας αυτό το game. Set, Kindred, Twisted Fate. Damon vs G2. Όχι. Bro, τι ωραία team comps είναι αυτό. Άλλος έπαιζε Graves vs Kindred. Ήτανε μετά το Graves vs Kindred για πάρα πολύ καιρό. Και εγώ το έπαιζα. Θα το πει, χρειάζεται κάποιο πρόγραμμα έξτρα για το multi-stream. Ναι, υπάρχει ένα plugin. Γράψε multi-stream plugin και θα στο βγάλει. Έχω να σας πω ένα όνειρό μου, χλέ Ταρζάν. Άκου τι γίνεται. Αν οι AL πάνε τελικό παγκοσμίου, πιστεύω ότι ο Ταρζάν θα μείνει AL. Αν οι AL χάσουν από το T1, γιατί αυτό είναι φίλο, όποιος κερδίσει από εκεί πάει τελικό λογικά. Αλλά αν οι AL χάσουν από T1, ο Ταρζάν μπορεί να φύγει. Αλλά αν κερδίσουν, είναι δύσκολο να φύγει. Ρε φίλε, οι χλέ μπορούν να πάρουν Kaz. Το πιο πιθανό να πάρουν Κανάβι. Δηλαδή, εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ ο Κανάβι να πάει στην Hanuma Life. Ταιριάζει με το playstyle τους. Τι άλλο. Εμένα ο Raptor μου αρέσει. Ο Raptor πιστεύω ότι είναι full underrated. Οκ, πολύ καλός παίκτης ο Raptor. Δεν ξέχασα να κλείσω τη μουσική, και να βάλω copyright free. Δεν είναι Κορεάτης Ευρώπη. Ποιος Κορεάτης να έρθει Ευρώπη? Από αυτούς παίζουν LCK δύσκολα. Κοίτα, μπορεί να φέρεις Κορεάτες οι οποίοι θέλουν να παίξουν παγκόσμιο, αλλά δεν μπορούν, διότι είναι σε κάποιες ομάδες οι οποίες δεν θα πάνε παγκόσμιο ποτέ. Αλλά από ό,τι βλέπω οι περισσότεροι μαζεύουν από Academies. Πρέπει να νικήσει G2 και με τελικό G2 και AT και τελικό T1. Δεν γίνεται αυτό. Οι G2 παίζουν με τον νικητή από το AL T1.
Όποιος κερδίσει σήμερα παίζει με Genji. Θα πάει T1 τελικό. Ωραία, όποιος κερδίσει από το AL T1, λογικά πηγαίνει τελικό. Τα brackets δεν είναι even. Οκ, πρέπει να καταλάβετε ότι τα brackets είναι πάρα πολύ uneven. Το top 4 κανονικά. Οκ. Είναι το Genji Hle και T1 AL για top 4. Αλλά αυτοί είχαν μαζί τους στο top 8. Και τα άλλα ζευγάρια στο top 8 είναι πολύ πιο αδύναμα και τα δύο. Οπότε είναι λίγο περίεργο το πώς βγήκαν τα brackets. Από άποψη δυναμικότητας. Γιατί τα φαβορί βγαίνουν από νωρίς. Αν κοιμηθούν όλοι και οι KT πάρουν Worlds. Δεν γίνεται, ρε. Δεν γίνεται, γιατί πρέπει να κερδίσουν τους Genji και μετά να κερδίσουν κι άλλο series που θα είναι με T1 ή... Πώς το λένε? Η AL. Η KT σε όλο το LCK κέρδισε σε series top ομάδα 2 φορές. Σε όλη τη χρονιά. Αν καταφέρει να το κάνει back to back σε παγκόσμιο... Εσείς πρέπει να καταλάβετε, ακούστε με λίγο. Αυτό που θέλω να σας δώσω να καταλάβετε, okay, είναι η ποιότητα των παικτών που έχεις. Okay, είναι η ποιότητα των παικτών που κατεβάζεις. Μία ομάδα είναι όπως η G2. Όταν η G2 παίζει με ομάδα όπου ο Cubs μπορεί να κερδίσει, όπου ο Broken Blade μπορεί να καπάρει το top, η G2 κερδίζει. Okay, αλλά όταν η G2 βρίσκει μπροστά της ομάδα που έχει τείχους στο mid lane ή τείχους στο top lane, καλύτερα AD carries, η G2 μπλοκάρει. Γιατί εκεί τρώει τσεκ, ρε φίλε, και όταν οι υπόλοιποι έχουμε μέσα στο... Και έτσι είναι και η KT, okay. Η KT όταν βρίσκει ομάδα όπου ο BDD δεν ποπάρει, όπου ο Kaz δεν ποπάρει, οι υπόλοιποι μπλοκάρουν και μετά έχουμε ομάδες όπως οι Genji που έχουν τους top παίκτες, οι AL που έχουν top παίκτες. Διάβασα στο YouTube, τι δεν διάβασα στο YouTube. Faker φέτος να παίξει όπως με Koi. Ο Faker γενικά έχει κάνει τρελό step up. Ο Faker στο αυτό το παγκόσμιο είναι ο καλύτερος παίκτης στη T1. Όπου είναι τρελό έτσι, όπου είναι τρελό. Ότι ο Faker σε κάθε παγκόσμιο κάνει step up και φέρεται σαν ο καλύτερος παίκτης. Η T1 βασίζεται πάρα πολύ στο αν ο Doran το τρέξει και αν ο Owner φλιπάρει όχι. Το top side είναι πολύ σημαντικό σε αυτό το παγκόσμιο, γιατί το top side σε όλες τις ομάδες είναι το πιο μέτριο side. Okay. Μετά από ένα σημείο οι junglers πέφτουν σε επίπεδο, οι top laners πέφτουν σε επίπεδο. Άρα αν το top side σου κάνει perform σε έναν ρόλο που το αντίπαλο top side δεν είναι το πιο δυνατό, κάτι γίνεται. Στο T1 AL δυστυχώς έχουν Tarzan αντίπαλο. Η T1. Γι' αυτό πιστεύω ότι θα δυσκολευτούν πάρα πολύ. Αλλά στο επόμενο με όποια ομάδα και να είναι... Πλάκα αυτό κάνουν και οι top τώρα που το σκέφτομαι, φίλε. Και οι top ζουνε και πεθαίνουν γύρω από τον κανάβι. Ο Caps είναι ακόμα ο καλύτερος Ευρωπαίος παίκτης, ναι. Καλός ή κακός είναι ακόμα. Πάμε για perfect. Είναι και ο perfect μεγάλος φλίπας. Το T1 AL είναι μεθαύριο, αύριο είναι G2 top. Είναι βάση το top 4 κάνουν drop games να βγουν τετράδα βάση seeding. Nick Phil, λέω γενικά ρε φίλε, αν λες για το bracket, ότι το bracket είναι περίεργο το πώς βγήκε, ναι. Δεν λέω ότι μπορούσε να βγει αλλιώς, λέω ότι είναι περίεργο το πώς βγήκε. Και Γιάννερ παίρνουμε ban στον Junja. Rise και Vi, τώρα κάνουν ban Vi, πριν δεν κάνανε. I don't know if he's going to see the opportunity for it, but to me, when you are looking like you are kind of playing a similar game as your opponents, but just a much worse version of that, it is time to kind of just break the chains, man. Go crazy. Do whatever you can think of, because you're not going to win this series if you can't really... Και εδώ το θέμα είναι αν θέλεις τον Sion, γιατί τώρα δεν υπάρχει Trundle και μπορείς να παίξεις Sion πιο εύκολα. Και οι δύο μπορούν να παίξουν Sion. Πλάκα. Ο Cassandra εκτός, ο Rumble εκτός, Renekton εκτός. Αν ο Sion μείνει open, τι counters έχει? Θα δυσκολευτείς λίγο παραπάνω.
Αμπέσα, wait, τους λένε πάρτε το. Ωραία, ο Sion θα είναι pick. Το ξέρουμε αυτό. Ωραία, και τώρα που δεν έχει Αμπέσα, την μπάναρες ο ίδιος. Εδώ θα παίξει ο Rest. Το Gwen είναι σαν επιλογή, αλλά είναι και ο Morde σαν επιλογή που έχει παιχτεί πολύ σε αυτό το παγκόσμιο. Έχει παιχτεί πολύ σε αυτό το παγκόσμιο. Δεν αφήνει Sion αν δεν έχεις spicy pick εναντίον του. Το Morde μου άρεσε παραπάνω. Το Morde μου άρεσε παραπάνω, αλλά το Morde μπορεί να παιχτεί και πιο μετά. Rek'Sai Flex. Το Morde είναι από τα λίγα picks που έχουν πάρει wins πάνω σε Sion. Πάμε για 3-0. Είπαμε, παιδιά, αν ο Junja δεν κάνει game, δεν κερδίζουν οι CFO. Βασίζονται πάρα πολύ πάνω του. Εδώ επειδή σε red side μπορείς να παίξεις το 3 Alistar. Το Caitlyn τέριαζε πάρα πολύ και πριν. Το Caitlyn τέριαζε πάρα πολύ και πριν στο draft. Να το πούμε και αυτό. Αλλά αν σου πάρουν τον Alistar εδώ. Αν σου πάρουν τον Alistar εδώ μπορείς να πας range support, αλλά οι άλλοι θα κάνουν swap. Θα κάνουν σίγουρα swap. Βαράς πολύ δυνατό frontline. Δίνει CC, βαράς δυνατό frontline. Στέβεις λίγο στην καρδιά των καρτών. Ωραία, range support. Σου αρέσει το range support, το θέλεις, αλλά το πρόβλημά σου είναι ότι το mid πρέπει να σκοτώνει tanks. Αν το mid σου δεν μπορεί να σκοτώνει tanks, θα έχεις θέμα. Θες hyper μάγο. Όσο πει τη Ziggs, το έχουν ξεκινήσει πολύ, λογικά για τον Dogdam είναι. Αλλά δεν αποκλείει το flex μέχρι το τέλος. Vike knocking out. Οι junglers από τώρα είναι λίγοι. Οι junglers από τώρα είναι λίγοι. Εδώ για G2 πρόβλεψη, πιστεύω ήταν ωραίο αύριο, αλλά μακάρι θέλει να κάνουν step up. Θέλουμε να δούμε G2 να παίζει, θα είναι hype. Η άλλη ομάδα καινούργια είναι που παίζει τη One. Η AL είναι από τις καλύτερες ομάδες φέτος. Δεν είναι καινούργια, αλλά φέτος έχει αρχίσει να κάνει step up. Έπαιξε τα πρώτα της Internationals. Τι mid μπορεί να πάρει που σκότει. Δεν να ψαρεύουν κανέναν γκάλιο. Κοίτα, κανονικά εδώ δείχνεις jungler. Δείχνεις τον jungler του Junja. Κοίτα, αν πας Ναφίρι, πιστεύω ότι τον Γκάλιο είναι καλή επιλογή στο 5. Γιατί το Ναφίρι έχει μείνει open, θέλει να παίξει carry. Πρώτα τον Kane και χάρηκα για λίγο, γιατί είμαι fan. Θα το πάρει. Βας! Έλα ρε φίλε, γιατί! Γιατί το κάνεις αυτό? Έλα ρε φίλε, θα βλέπαμε Kindred. Λοιπόν, θέλουνε hyper carry στο mid. Θέλουνε AP hyper carry στο mid και δεν υπάρχουν πολλές επιλογές. Δεν ξέρω τι παίρνεις, Hwei. Zoe για BDD. Zoe μαζί με Ziggs, παιδιά, θα γίνονται τα Turbo Snipes και μετά Viego μαζί με Zoe για το setup, επειδή πήρανε Skarner.
Honky, δεν ξέρω τι παίζεις ρε φίλε. Θέλεις κάτι με range που να μπορεί να παίξει versus του Sion Alistar στην αρχή. Αν και τώρα επειδή πήρανε Zoe Viego και κάτι που παίρνει γρήγορα kill δεν σε χαλάει. Το Huey ταιριάζει. Η Άννη δεν ξέρω αν ταιριάζει. Ο Huey μου αρέσει παραπάνω. Ο Huey μου αρέσει παραπάνω. Ουφ! Παιδιά, η KT θα να κερδίσουν με στυλ. Λοιπόν, ποιος κερδάει Game 3? KT στο blue, CFO στο red. Οκ, predict. Βάλαν τον εαυτό τους, δεν τι γίνεται. Άφησαν τον Sion open και μπάναραν αμπέσα. Οκ, όπου μετά απλά πήρανε Sion και τους βάλανε την πλάτη στον τοίχο γιατί η Caitlyn ήταν η απάντηση και η Caitlyn εδώ βλέπετε ότι στραγκλάρει έτσι. Η Caitlyn εδώ βλέπετε ότι αν γίνει μία τρολιά και φάει μία μπούμπλα, μία βόμβα, ένα stun, είναι dead. Και μετά η ομάδα σου δεν έχει damage. Έχεις πάρα πολύ CC, έχεις πάρα πολύ setup με Rek'Sai, Skarner και Bard. Αλλά η ερώτηση είναι αν είναι αρκετό στο τέλος. Γιατί το long range poke που μπορεί να φέρει KT είναι υπερβολικό. Είναι υπερβολικό, παιδιά. Σκέφτομαι να πετυχαίνει μπούμπλα και πάνω στην μπούμπλα να σκάει ulti ο Ziggs, είναι insta-kill. Οκ, δεν υπάρχει counterplay. Το Skarner δεν μ' άρεσε, πιστεύω ότι είχαν καλύτερη γωνία για να πάρουν κάτι άλλο. Θα μπορούσε στην Κίνα, είναι στη Σανγκάη. Λοιπόν, ελπίζω να είμαστε έτοιμοι. Chat να παίξω ads για να μην παίξουν μετά μέσα στο game. Όσοι δείτε ads, λίγη υπομονή, τελειώνουν γρήγορα και μετά γυρνάμε για να δούμε το βίντεο παιχνίδι. Jace Jax δεν βλέπουμε καθόλου, ζορίζονται στα πρώτα games. Δηλαδή, ο Sion είναι μεγάλο μπλοκ για τον Jax, φίλε. Ένα μπλοκ που ο Jax δεν μπορεί να περάσει. Και ο Jax δεν θέλει να ζοριστεί πάρα πολύ στην αρχή. Υπάρχουν κάποια picks τα οποία είναι walls. Ότι έχω 2,5 λεπτά ads, γιατί είσαι unlucky, μένεις εξωτερικό. Έχει μπόλικα. Το ίδιο και ο Jace, έτσι. Είναι counter picks όπου στον Sion μπορείς να τα παίξεις, αλλά δεν θα βγεις μπροστά και μετά ο Sion κάνει ό,τι θέλει, Rek'Sai κάνει ό,τι θέλει, ο Cassandra κάνει ό,τι θέλει. Όλα αυτά τα picks είναι τεράστια προβλήματα και γι' αυτό είναι τα picks που βλέπουμε συνέχεια στο meta. Γιατί πρέπει να φύγουν και μετά να ανοίξουν τα υπόλοιπα. Αν πάμε Game 4 θα δείτε πολύ πιο ελεύθερο draft. Γιατί από το Game 4 και χθες το είδαμε με την Gen G, τα picks ζορίζονται πάρα πολύ. Τελειώνουν οι mid laners, τελειώνουν οι junglers, π.χ. βλέπουμε Skarner vs Viego. Οκ, και ο λόγος που βλέπουμε Viego είναι το Viego Zoe, γιατί έχει γρήγορο reset. Σαν για την παίχτη, γιατί ήταν ban. Παιδιά, αυτά τα picks είναι permaban. Δεν βλέπουμε Vex, γιατί Vex versus Control Mage Honey. Η Vex είναι καλή versus Melee picks. Το είχε παίξει πάνω σε Yone. That they're not going to be able to have as much impact as they want. 2015 knocked out in the quarterfinals. 2018 knocked out in the quarterfinals. 2023 παιδιά, ο Hong Q αρκεί να μην κάνει game όπως πριν και μπορεί να είναι χαρούμενος. Okay. Είναι το πρώτο το παγκόσμιο. Θέλει να φύγει και να είναι χαρούμενος και όχι το struggle πριν με το 0-100. Ο Τζούντζια πέρσι έπαιζε Skarner και είχε 0 stacks. Στο αντικείμενο. Πότε δεν έπαιζε Skarner και δεν είχε τίποτα. And unfortunately, that notice is exactly where KT fans don't want it to go, as KT weren't able to continue up on that success. But δεν είναι εύκολο το Skarner σε αυτό το draft. Αλλά αν γιατί δεν μπορείς να φτάσεις εύκολα στο backline. Έχεις Alistar, έχεις Sion, έχεις Sleeps, έχεις πάρα πολλά πράγματα. Αλλά αν φτάσεις στο backline, ο Skarner έχει πολύ όμορφα targets να τραβήξει πίσω. Γιατί όποιον και να πιάσει που δεν είναι Sion Alistar, είναι priority και μπορεί να φάει one shot, είναι squeezy. Τους τραβάς τις παγίδες της Caitlyn, έχεις ωραίο κόμπο.
Μου αρέσει ότι βλέπουμε ζωή. Οκ, μου αρέσει ότι βλέπουμε κάτι διαφορετικό. I really agree with you. For CFO, it's again like an international where they have impressed. Last time we saw them lose the series before Worlds was back at MSI 2AL, and now they come back into Worlds. They impressed with the victory versus T1, and the question is, can they find that form Αλλά ο again? Doggo δεν πήρε hypercarry, φίλε. Νιώθω πως ο Doggo θέλει hypercarry. Δηλαδή αυτό το game, οι CFO θέλουν να το κερδίσουν γιατί οι άλλοι πήγαν με δικό τους draft. Πήγαν με ένα draft το οποίο είναι εκτός meta, αλλά είναι KT draft. Λοιπόν, και εδώ θέλει flash γιατί αν πήγε για το predict! Ο Kaz πήγε για το predict πάνω στο flash για να κάνει stun σε μπούμπλα και βλέπουμε ότι ο BDD έχει χάσει το flash του, by the way. Οκ, δεν έχει flash. Πήγανε για fancy play, αλλά δεν δούλεψε. Pretty much seen this consistently, right? The attacks from KT have been try and get in towards the jungle. Can we burn Junja's flash? Can we put some pressure on Junja? Okay, we've done Κάζανε στον Dr. Strange και αν είναι ο Dr. Strange και έχει δει το ένα σενάριο που για να κερδίσουν πρέπει να χάσει το stun. That mid jungle that we hyped up so much coming into today has been under constant threat from KT. Λοιπόν, το θέμα είναι η Rek'Sai δεν παίρνει 6, οπότε δεν έχουν το ultimate. Άρα ο Junja πρέπει να πάρει aggro και να φλασάρει. Μπρο, αποκλείεται! Τι έκανε ο Junja! Ω Θεέ μου, το έχει τρέξει! Και δεν μπορεί να κάνει ασπίδα, γιατί αν κάνει ασπίδα θα πάρει aggro από το tower, τώρα μπορεί να φύγει μακριά. Oh my god! Τουλάχιστον χάνει wave στο mid, ο άλλος θα παίρνουν free Draco. Όχι ρε φίλε. Παιδιά, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Οκ, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Έκανε flash ε, αλλά το flash του ήταν τόσο προωθημένο που μπήκε μέσα στον τοίχο. Tried to hit us with a little drift to get back into position, but couldn't quite find it. Might have been the first kill there of the game for them. It's one that you feel like you need that momentum coming in, but someone that they have been able to depend on here at Worlds is Doggo. This guy has been having a stellar tournament. We've talked about him a lot, crushing on the Draven games. Γιατί είπαμε, θέλεις αυτός ο παίκτης να κάνει το game του. Ο Doggo παίζει, ο Hong Q σε αυτό το game παίζει. Okay, ο Hong Q πρέπει να είναι και μπροστά σε ok σημείο. Για να δούμε. Είναι πίσω. Επειδή ρούφηξε όλα τα waves στο top. Ο Hong Q θα έπρεπε να είναι μπροστά λοιπόν, αλλά δεν είναι μπροστά. Είναι ένα wave πίσω γιατί ο αντίπαλος του πήρε τα waves στο top lane και μετά πήγε τα waves στο mid. Οκ, παίχτηκε το γνωστό switcheroo, bro. Ο BDD δεν μένει πίσω. Exhaust. Bro, τι του έπαιξε, τι sidestep ήταν αυτό. And a very similar story when you come towards the Ziggs, but Doctam has not been missing these bouncing bombs and Doggo's hurting. Yeah, and Doctam is level 6, so you have got to be careful. You get hit by anything else. The ult might just be your flash or Και your δες πώς ξεκινάει εδώ πέρα. Πάλι η πίεση από την ομάδα των KT. Φοβήθηκε πάρα πολύ ο Kaiwing. Δεν ήξερε αν ο Kaz είναι 6, γι' αυτό φλάσαρε. Οκ, φοβήθηκε ότι μπορεί να φάει damage και ulti μετά από τον Kaz και να πέσει. Οπότε από το να το φλιπάρει, το φλάσαρε. Αλλά βλέπετε βήμα-βήμα πως πάλι και οι team μπορούν να πάρουν έλεγχο του παιχνιδιού, έτσι. Το κάνουν με μικρές κινήσεις μία-μία. Όπα. Ο Ziggs είναι 12 CS μπροστά. Kaiwing a while away from getting down here as well. Exactly, and that early pink ward that they actually placed over by the enemy blue buff, that was Cuz placing this ward after he did that drive-by gank in mid lane. That has been there the whole time. CFO has not been able to clear that out for quite a while, and that's giving them all this information. Τον πέταξε μέσα, του λέει Kaiwing. Εδώ είναι το ward, λέει, μου. Τον πέταξε μέσα στο μπουσάκι πριν το ward, ρε. Ωραία, Hong Q, έχεις φάει λίγο gap. Έχεις φάει λίγο gap, παιδιά, σας έχει τρέξει ο BDD πάλι. Μηχανικά ο BDD τους έχει καταστρέψει.
steal away one of these if he can, but he's at a numbers disadvantage right now. But you still have that TP on Doctam, who's just gone for the reset as well. Okay, τον κάνει ό,τι θέλει και ο Hong Q απλά δέχεται το ένα cooldown μετά το άλλο. Και το αστείο είναι ότι πήρε το pick που έχει το range και ξέρεις πρέπει να εκμεταλλευτεί το range που έχει για να βγάλει τα plays, να μπαίνει μέσα ο Peter. Amazing bro, τι engage ήταν αυτό! Θα τον σκοτώσουνε, αλλά ήταν highlight, μπαίνουν πάλι μέσα με τη Rek'Sai που πετάει από τον τοίχο. Αλλά το sleep θα το φάει και μετά μένει κοιμισμένη στον αέρα. Dead κι αυτός. Skywing, ο επόμενος στόχος, δεν έχει flash. Τον κυνηγάνε στο tower, 3 kills για την KT. Και τώρα έρχεται στον Doggo. Τώρα έρχεται το Doggo στο fight. Picking off members of CFO everywhere on the map, and now they're going to move over towards their prize of Boom! Boy Grove. Knocked up. It's one of these situations where CFO is not respecting the map state. You called it out, Rob. Look at the Caitlyn. Caitlyn is locked under her tower down here on the map, and we have the Ziggs, who's going to be TPing in, adding the extra man, and just beautiful play there from Peter. Uses the Ήταν ωραίο και μετά ο Junja καίει το ultimate για τον Peter, οπότε έχασες και extra cooldowns. Οκ, δεν μπορείς να παίξεις καν το υπόλοιπο fight γιατί ο Skarner δεν είχε ultimate. Έχεις φάει gap! Οκ, σε έπιασε sleep από το σπίτι του. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? And Hong Q gets taken out, and now insult to injury, more waves going to be lost here. Doctam 3-0, already so far ahead. Θα μπορέσει να πηδήξει. Θα μπορέσει. Για να κάνει predict την δεύτερη παγίδα για το jump. CFO are trying, but they just can't quite get the plays they want. Doctam able to escape, push on that bottom side, more gold into the hands of BDD, and his goal difference this series has been through the roof. Σαν ομάδα είναι πάνω από το ότι δεν παίζουμε γύρω από τον Doggo. Ρε φίλε, παίζεις Caitlyn και δεν την άφησες καν να σνομπολάρει. Η Caitlyn σου ήταν πίσω στο lane. Ο Ziggs είναι 3-0, ο Ziggs είναι even στα CS, αλλά έχει μαζέψει kills. Αλλά δεν παίξαν σε κανένα game γύρω από τον Doggo. Πάλι έφαγε sleep. Bro. Γιατί το τρέχει έτσι? I mean, you look up, you gave over the Scion, you've created an 80 gold lead for the Rek'Sai at this point. It's just a nothing burger. Ο BDD παίζει so much, ρε. Ο BDD δεν παίζει κανονικό game αυτή τη στιγμή. Παίζει so much με τον αντίπαλό του. Junja low key την έχει στη γωνία εδώ. Θα ζήσει, φίλε! Εκτός αν κάνει flash W τον σκοτώνει και στο τέλος. Υπάρχει ult από τον Junja. Το ultimate καλό από τον Gaz. Τη γωνία βρήκε μέσα στον τοίχο για να μπορέσει να περάσει. Αλλά μετά ο Junja είναι πάλι εκεί. Blast Cone θα το μαζέψει από τον τοίχο, αλλά δεν το ρισκάρει. Πιστεύει πως δεν έχει το range. Αλλά ξαναμπαίνει μέσα. Το θέμα είναι τι θέλει να αρπάξει, παιδιά, γιατί δεν είναι στο jungle του. Είναι μέσα στο αντίπαλο jungle πάρα πολύ deep. Και πιάνεται, αλλά πιάνει και τον αντίπαλο jungler. Ο Kaz μπορεί να κάνει flash μακριά και τώρα μπαίνει μέσα πάλι ο Peter, όπου πιάνεται το HP του low. Και όταν λέω low εννοώ πια 0 με τον Hong Q να παίρνει το κιλάκι του. Δεύτερο στο παιχνίδι για τη CFO σε αυτό το fight. Τρίτο συνολικά. Και πήρανε και το flash του Kaz. Επιτέλους ένα καλό fight. Δείξανε λίγο ψυχή έτσι. Είναι αρκετό. Γιατί τα kills, θυμάστε τι έλεγα στο πρώτο game. Ότι η ερώτηση είναι σε ποια ομάδα είναι, σε ποιον παίκτη είναι το gold. Και από τη μία έχεις 1000 gold στον Dogdam, 1000 gold στον BDD, από την άλλη έχεις 1000 gold στον Junja. Ο Skarner με 1000 extra gold μπορεί να κάνει κάτι ή απλά είναι spectator? It is a frustrating matchup. You're locked under your tower, but Sion is still getting what Sion needs. And we look back one more time as they had to expend so much to take down Doctam. Κοίτα, εδώ αν το kill το έπαιρνε η Caitlyn ήταν huge. Ήταν 600 gold στην Caitlyn που θέλει να σνομπολάρει. Αλλά αυτά τα παίρνει τώρα ο Skarner σου. Το μεγάλο tank, κάντε να δούμε αν μπορεί να κάνει κάτι. Ακόμα είναι πολύ μπροστά η KT, παιδιά. Με τις διαφορές που υπάρχουν στο gold, με το Ziggs Zoe να μπορεί να παίξει τόσο άνετα κάθε fight, είναι ακόμα πάρα πολύ μπροστά. The lead that he has, but overextending that little bit too far.
actually gives the numbers advantage with CFO that moment to find some kills. Exactly, and I mean, even with BDD around, you're still down a member. Docdam is dead. It's still a 4v3, and you're fighting it without the ultimates on Cuz, without the ultimate on Peter, with lower health bars. So it was definitely a very aggressive look there from KT. Wanted to try to defend. Not a huge punish either way, but it is a little glimmer of hope you have to feel like there for CFO. Unfortunately, the kills going to Skarner is not what you want to see. He's the only guy with a big Skarner με το lead που πήρε έβγαλε μπότες. Έβγαλε boots. Αυτό είναι λίγο βαρύ play, αλλά τουλάχιστον παίρνει το flash από τον Alistar. Και του κάνεις bulk damage, αλλά δεν σκοτώνεις. Σταματάς τον dive, παίρνεις ένα flash και μια μεγάλη ultimate, αλλά μετά δεν μπορείς να παίξεις fight εσύ. Δεν έχεις τα cooldowns για να φαϊτάρεις. Ο Hong και πίσω ένα level, ο Kaz πίσω ένα level. Πω και ο Doggo είναι πίσω ένα level. Κοίτα, η Caitlyn είναι λίγο fucked. Λίγο fucked. Αυτή η Kate για να γυρίσει θέλει να πάρει tower και κανένα kill μέσα στο fight. Ό,τι λιγότερο και δεν νιώθει άνετα. Εδώ παίζει στους KT. Παιδιά, το καινούριο hot όνομα είναι ο Diablo. Το kill στον BDD είναι μια καλή αρχή τα 600 gold. Αλλά έτσι πως πάει το game, λιγά να το πάρει ο Skarner, αν παίζει ποτέ. Καλά τα stonks του Doggo μετά από αυτό το παγκόσμιο θα ανέβουν πάλι πολύ. Αναστάση, ο Doggo δεν είναι καινούριο όνομα. Ο Doggo παίζει πολύ καιρό. Ο Doggo έχει παίξει και BLG. Αλλά δυστυχώς όταν έπαιξε BLG τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Το θέμα είναι ότι αν ανέβει το όνομά του πάλι θα παίξει LPL, γιατί έτσι πάει αυτό. Στο Ταϊβάν το budget δεν είναι μεγάλο. Οκ, έχεις περιορισμένο budget. Οπότε οι καλοί παίκτες τους πηγαίνουν κατευθείαν στην Κίνα. Ο Elk πόσο χρόνια είναι BLG. 2 κάτι. Αλλά ο Doggo με ένα roster που μπορεί να παίζει γύρω του θα είναι καλός. Αλλά αν φύγει από το CFO, οι CFO δεν έχουν καλύτερο AD carry να πάρουν. Πέφτουν επίπεδο. Αν θέλει να παίξει για τη χώρα, αν θέλει να παίξει για να υποστηρίξει το Ταϊβάν και να ανέβει το region, θα μείνει. Δεν θα αλλάξει. Θα είναι σαν όπως κάνει ο Caps. Όπου ο Caps το κάνει ρε φίλε για να δεν φέρουν Κορεάτες, παίζουν όπως παίζουν γιατί θέλουν να ανεβάσει την Ευρώπη. Soul point από τώρα. Μπορούν να πάνε και να πάρουν το flash από τον Peter. Είναι μια καλή αρχή αυτή για να ξεκινήσει το fight. Ο Junjia μπορεί να μπει μέσα στο pit, τον κλέβει και μετά πιάνει. Αν σκοτώσουν εδώ πέρα γρήγορα τον Viego μπορούν να παίξουν και το fight γιατί πεθαίνει. Όντως, ο Peter θα πέσει κάτω και αυτός και το χιλάκι θα περάσει πάλι στη Rex και θα πάρει τον double όσο μπαίνει μέσα. Η Rex είναι δαιμόνια. Κυνηγάει και κάνει knock-up στον Dogdam. Αυτός μπορεί να κάνει ένα μικρό το jump του και μετά το flash μέσα στο tower και να φύγει μακριά. 2 kills και δράκος για τους CFO. Και μετά θέλουν τον BDD. Μπρο, τι κάνει ο Rest. Hey, είναι το Rek'Sai balanced. Chat, opinions είναι το Rek'Sai balanced, ναι ή όχι. Δεν πεθαίνει. Έχει κι άλλο τούνελ. Τι κάνει ρε! Φλασάρει μέσα, μπορεί να πάρει χείλα να μπει στο πάτωμα. Αλλά πεθαίνει από το BDD. Δεν ρελάθηκε εδώ, δαιμονίστηκε, είτε 3 και μπήκε με flash. Δεν ήταν worth. Δεν ήταν worth. Κοίτα, ήταν αντρικό. Οκ, ήτανε, δηλαδή εδώ έχεις big balls. Αλλά δεν ήταν worth γιατί χάλασες flash ενώ ξέρεις ότι ο Dogdam δεν έχει flash για το επόμενο fight. Οπότε αν κρατούσες το flash σου μπορείς να κάνεις engage. Τώρα το γκρίνταρες λίγο, πήρες το kill. Το ότι έκλεψε τον Δράκο είναι το μεγάλο highlight εδώ. Και μετά ο καημένος, ο Kaz, δεν παίζει fight. Ξαπλώνει. Δείτε τον εδώ, μπαίνει σε 3. Ο Λεβέντης. Knock-up και μετά ξαναμπαίνει από την άλλη πλευρά.
actually get onto the targets, that's where they are so terrifying. And ideally, Οκ, ξέρεις κάτι, χάσουν, κερδίσουνε, rest, κέρδισε σεβασμό. but by overgrouping at the Dragon, they open up everything for CFO. Κέρδισες πολύ σεβασμό. Just maybe give CFO that hope. Control the area, control the objectives. But Ω, Doggo! Has the black mass to use it. Gets himself to safety. KT is still looking for a little Zero bit more. damage. Importantly, most of the gold in that last fight for CFO, who have evened out the total gold. Ο of the game, Doggo με did go 3 to their jungler assist. and to their top laner. Arexai can do a lot of damage. Not enough. Titanic Hydra complete, Tunneler as well, building up to more of those physical Αν το κερδίσουμε, damage κοίτα, items, but βγάζεις τον it's rest not αν το as much as κερδίσεις. you would like. Δύσκολα, είναι σε πολύ καλή φόρμα. It's less about the gold, it's about the map control. Sure. 'Cause that's really Είναι τα what βεράκι. CFO need. When you're getting down these turrets, it doesn't give KT as much access to the map, and you can make plays like this. Ω, θα μπει μέσα για να τον κόψει. Όχι, υπάρχει το Satchel. Ήθελα να δω αν εδώ ο Άλιστερ έκανε W. But also, again, it's about getting this deeper vision. Γιατί αν So κάνεις as W εκεί, KT μπορεί να χάσεις looks to μετά το contest ulti σου για να φύγεις objectives, they're μακριά. not throwing these, like, long-range, bubbles through the walls that Κοίτα, then ακόμα retreat, fall η back step by KT step, είναι and ok. you have Δείτε to τα gold constantly στους try σωστούς and ρόλους. for that Αλλά το control back comp over τους the παίζεται με objectives. έναν You can συγκεκριμένο mark τρόπο, ok. yourself as CFO Το in comp front τους of it. παίζεται You force KT to pull that trigger κάνοντας early, pick which is έναν exactly αντίπαλο, what we δίνοντας just saw. reset πάνω That's στον not what Viego. KT Γιατί wants to έχεις do. ζωή, I mean, it's Ziggs, kind of such an πετάς interesting kill shots μέχρι ένα set kill of shot να πετύχει. Αν competition, φας right? engage, KT's είσαι comp really is πάντα all or nothing, right? You στην hit κακή πλευρά του everything, fight. you hit Γιατί that δεν το fleet, ξεκινάς hitting a εσύ, Pharah δεν έχεις bomb, πάρει το all of a damage, δεν sudden, έχεις κάνει CFO chunk can τον do αντίπαλό nothing. σου. You miss all those early spells and get hard engaged on. Πώς έγινε το W του Ziggs, explosive satchel. Either on that front line, and Cuz is 1.3k gold behind. This Viego really needs that first reset. And Και ο there's Viego not είναι πίσω any πολύ. like point and click. You're not paired with a Syndra, an Annie, an Ari, anything like that. So it's again, it's just everything. Ο is Sion είπαμε είναι physical. δύσκολο. Να το. Oh, Το pick comp. Το pick comp, παιδιά, ήταν clean. Oh boy. Τους έσβησαν. Και συνεχίζουν να τους σβήνουν, ρε παιδιά. Πού μπαίνει μέσα ο Rest, ρε. Δεν έχει flash, πέθαναν όλοι. Άνοιξαν τα χέρια. Και απλά πέφτουν κάτω. Θα πάρουν ένα kill τουλάχιστον. Και τον κάνει και αυτόν sleep. Έλα εδώ. Ο Αλίτης το έπαιξε. Ο Αλίτης το έπαιξε, αλλά πάλι πεθαίνει. Είδατε το toxic comp πώς δουλεύει, μπρο, τι ωραίο ήταν αυτό. Sleep, σε βόμβα, reset και μετά re-engage. Να ξέρετε, το combo που έχει KT είναι απίστευτο solo και combo. Απίστευτο. Γιατί ποιο είναι το counterplay, εδώ, ποιο είναι το counterplay, sleep, βόμβα, dead. Και μετά ο Τζούντζια το τρέχει. Ο Τζούντζια παίζει πάρα πολύ μπροστά και πιάνεται. Και ο Πίτερ μπαίνει μέσα με flash αν δεν κάνω λάθος και εντοπίζει τον αντίπαλό του και τον κάνει ping-pong. Ωραία, εδώ κάνεις Άτακαν. Το μόνο σου play για να κερδίσεις, αν μπορεί να κερδίσεις, είναι να κάνεις Άτακαν εδώ. Δεν έχεις άλλο play. Αν δεν πάρεις τον Άτακαν, χάνεις και το game. Honk Q στο grind set. Παιδιά τρέχουν, αλλά υπάρχουν παγίδες, προλαβαίνει να μπει μέσα ο άλλος, όχι. Ρε, ο Ziggs τι damage κάνει. Ο Viper χθες με Ziggs. Σήμερα ο Dogdam με Ziggs. Αυτό το pick χτυπάει. Βέβαια, εντάξει, superstar ο BDD. Το πώς παίζει ο BDD αυτό το Zoe είναι next level. Πάρε τον έπιασε. Αλλά πάει, τον πιάσανε πίσω, ο BDD κάτω. Ο Casper μέσα. Αν πάρει το reset γίνεται πάρα πολύ squeeze, αλλά το παίρνει. Και δεν τον ενδιαφέρει. Ο Perfect μπορεί να παίξει τον knock από Jungia. Περνάει το slow και μετά τρέχει προς το tower του. Φέρτε να είναι safe. Αλλά για κάποιο λόγο γυρνάει. Δεν ξέρω καν γιατί γύρισε, γιατί απλά πεθαίνει. Jungia, τι κάνεις? Και μετά και ο Rest κάτω. Βρε, τι ήταν αυτό? Interesting move. Κάτσε, για ποιο λόγο γύρισε ο Τζούντζια, δεν είχε καν ulti. Κάτι είδε, παιδιά, κάτι είδε. Replay, coach, ένα replay μπορώ να το έχω. Ρε, σε ισχύει, ο Κaz δεν έχανε. Ο Kaz δεν έχανε full. Δεν ήταν 1500 gold πίσω.
Ο Honkyu, φίλε, το έπαιξε τίμια. Ωραία. Κοιτάμε τον Junja. Πιάνεται. Bro, είναι so much! Αποκλείεται να βλέπουμε so much. Το tower δεν έπεσε. Ο Perfect ακόμα τανκάρει. Βλέπουμε κυριολεκτικά so much. Catches Honkyu as he pops out of the herald there. Peter follows up. That's the carry down. Ο άλλος έχει βγάλει last whisper ολόκληρο LDR στον Viego. Μαζί με το lethality, οπότε το damage που κάνει στα tanks είναι πολύ. Η Rek'Sai πήγε για να παίξει split push. Οκ, μπορεί να δούμε side lane Rek'Sai. Και η CFO το παίζουν λίγο ευθεία. Οκ, το παίζουν αρκετά ευθεία. It is KT getting further and further ahead, nearly 4,000 gold up. 3.5 minutes until CFO is going to have to try to make it last stand. It really feels like it's all about the setup at the Το πρόβλημα είναι ότι τα tanks σου δεν μπορούν να είναι tanky για να κρατήσουν το damage που κάνει αυτό το roster της KT. Δείτε damage που έχει ο Kaz, ήταν αυτός που ήταν πιο πίσω από όλους και τώρα είναι πιο μπροστά από όλους. Πήρε όλα τα kills, έχει πάρει resets. Το Ziggs insane, έχει τα κατάλληλα items. Η Zoe έχει τα κατάλληλα items. Δεν μπορείς να έχεις κάτι παραπάνω. Κατάλαβες ότι σε αυτό το σημείο που είσαι έχεις τα τέλεια spikes, τα τέλεια. Δεν είναι να πούμε ότι η διαφορά είναι 4K, αλλά αν κοιτάξουμε τα αντικείμενα, οι ομάδες είναι πιο κοντά από ό,τι φαίνεται. Όχι. Δεν είναι κοντά. Ειδικά με το πώς πιάνεται η CFO, είναι καλή νύχτα στο επόμενο fight. Όταν σταμάτησε να βγάζει Blade ο Viego, στο competitive δεν έβγαζε σχεδόν ποτέ Blade στο jungle. Το Kraken ήταν πάντα η καλύτερη επιλογή. Αν θέλεις τον hit εννοώ. Are crucial to enabling Junja and Rest to get into these fights. So if you can find them, that can be the difference maker. That little bit of a slow that enables CFO to close the gap. And we gotta remember, KT, this team. Πώς ξεκολλάς, ρε φίλε, από το σημείο που είσαι, όπου και να περπατήσεις. Φοβάσαι ότι θα φας sleep, βόμβα, stun, knock-up. Δεν μπορείς να κάνεις face check με τίποτα. Είτε λέγεσαι Rek'Sai είτε Skarner. Δεν μπορείς να κάνεις face check. And they're looking for a pick on Rest. He's trying to tunnel away, but Peter uses the minion line to try and get himself towards it. There's the knock-up, there's the trample, there's the drowsy, and there's Rest sent to a coffin. The CFO will use this time to push in the mid lane, though. Take a tower of their own, can chase forward a little bit further. Do have tapping in here. Ace in the hole onto Και εδώ Dogdam. Μπορεί να είναι μόνος του, αλλά Wave Cleric έχουν αφήσει τον BDD να πουσάρει κάτω. Ο BDD μπορεί να πάρει κι άλλο tower συν 700 gold. Είναι η τελευταία ελπίδα, παιδιά, αλλά μετά τα knock-ups είναι πάνω στα carries. Ο Honkyu φλασάρει και η βόμβα μπορεί να στρεντάρει 2 carries της ομάδας των CFO. Όσο ο Junja παλεύει στο front, δικιά του ομάδα πέφτει στο backline. Honkyu dead και οι ελπίδες της CFO και όλο το Ταϊβάν καταστρέφονται. Παιδιά, αυτό το κόμπο μπορούμε να το ονομάσουμε τεροριστικό κόμπο. Al-Qaeda κόμπο. Γίνεται. Γιατί αυτό είναι. Γιατί βλέπουμε Malphite, δύσκολα matchup στο top και το lane στο τον επηρεάζει. Αλλά παίζεται στα πιο βαθιά games στο draft, παίζεται. Στο Summoner's Rift, όχι στο GTA. Στο Summoner's Rift θα πει ρε, ο BDD παίζει σαν πιτσιρικά, σαν να τον βλέπουμε τώρα εδώ πέρα. Prime BDD. Οκ, καταλαβαίνετε ότι βλέπουμε Prime BDD 3 games series. Ρε, η ατάκα που έριξε ο BDD ήτανε Honkyu. Άκουσα ότι είμαι το είδωλό σου. Έλα να σου δείξω τι χρειάζεται να κάνεις για να γίνεις ένα. Και ο μπρο του το δείχνει. Έριξε την πιο cold ατάκα του παγκοσμίου και το κάνει back up. 2 seconds until the potential last stand here of CFO.
Απίστευτο. Rest is in the top lane, pushing in for that tier 2. Does have the teleport and will use it. The Drake down to 9,000. BDD looking to see if he can find a sleepy trouble bubble. Lands it onto Rest. He Easy sleep. Damage δεν κολλάει. Και μετά ο Rest περιμένει από την πάνω πλευρά, αλλά ο Peter μπορεί να κάνει το engage. Το Soul είναι free και ο Peter θυσιάζεται για να πάρουν reset στο backline στη ρέξη για τον Viego. Ο Viego μπαίνει μέσα. Κάνει το flash knock πάνω στον Doggo και ο Doggo είναι dead και αυτός. Ναι, μπορεί να μαζεύεις δύο άτομα σαν Junior, δεν υπάρχει damage να πάρεις κάποιο kill. Και η CFO το έχουν βάλει στα πόδια. Αλλά τα πόδια τους είναι σπασμένα. Και ο Kaz παίρνει τα credits για αυτό. Δεν αφήνει τίποτα να ζήσει. Ακόμα και ο Kaiwing πρέπει να κάνει flash. Oi, oi, oi. Θες να δούμε στο repeat με DRX. Παιδιά, τα επόμενα games τους είναι Genji και όποιος άλλος πάει τελικό από το πάνω bracket. Οκ. Ήτανε sad το σημερινό 3-0. Ήτανε sad. Αλλά ελπίζω να κατέβει αυτή η KT να παίξει με τους Genji και όχι τα ξαδέρφια τους. Οκ, γιατί αν είναι τα ξαδέρφια... Coaster! GG! Τώρα τι κάνουμε? Ρε, είναι 11 και 20! Εγώ τι θα κάνω τώρα? Θα πάω να καθαρίσω τον μπαλκόνι, θα πάω να πλύνω τα πιάτα. Τι πάω να κάνω εγώ τώρα? Να δούμε το χθεσινό chat. Ποιος θέλει να δούμε το χθεσινό? Έξω του Nate Night Abyss, το είδα λίγο αυτό, αλλά δεν με έψησε. Θα αναγκαστούμε να διαβάσουμε. Δεν έχει άλλο μάτς, αυτό τελείωσε κατευθείαν. Zero hype ήτανε. Μπιντιντάρος. Να βάλω να καστάρω πάλι το χθεσινό. 2 ώρες και 48 λεπτά stream, συν μισή ώρα intro. Ωραία, να σας πω κάτι. Ξέρετε τι με πονάει? Ότι η CFO κάνει το μεγαλύτερο achievement που έχει κάνει το region τους τα τελευταία 10 χρόνια. Οκ, 10 χρόνια! Το καταλαβαίνετε αυτό, 10 χρόνια. Και πηγαίνουν στο top 8 για να χάσουν Stomp 3-0. Πονάει ρε φίλε, δηλαδή από εκεί που είσαι στα υψηλότερα σημεία σου, στα πιο χαρούμενα σημεία σου, πέφτεις κάτω στο πάτωμα. Λοιπόν, mouse giveaway νούμερο, όχι, Battle Pass και headset giveaways ανοιχτά. Ο Kadim για σήμερα, ο Junja. Ο Junja, παιδιά, από τον Junja περιμέναμε πράγματα, έμπειρος jungler, ο καλύτερος jungler στο region του. Δεν εμφανίστηκε σήμερα. Έτσι, αυτό πρέπει να κάνεις, αδερφέ μου, πάμε. Faker ο BDD. Ή ο BDD ο Kaz. Παιδιά, ποιος θέλετε από τους δύο, BDD ή Kaz? Πιστεύω ότι και οι δύο έπαιξαν insane. Οκ, ήτανε απίστευτο το performance τους. Και ο Peter ήταν ωραίος, παιδιά, έκανε step up και ο Peter. Ισχύει με τα Nautilus Hook πέρα τα δαιμόνια. Να δώσουμε σε όλη την ομάδα της KT. Λοιπόν, περιμένετε λίγο, έρχομαι. Πάρτε μέρος στα giveaways, έρχομαι. Massively today. He was such a huge part of how KT were able to get ahead in these early games, which we hadn't seen as much from them at this tournament or across Split 3. One player that we need to highlight once again, he has been the backbone of this team all year long. It is BDD once again. He is the Oppo player of the series with his signature Zoe in Game 3. Yeah, and it came so close between BDD and Peter because they both were absolute stars today. The reason why I think we ended up siding with BDD was this Zoe performance, right? The Zoe Ziggs combo coming out of Καλημέρα, τι έχω χάσει τα πάντα. Τελείωσε. Player of the Series έδωσαν στον BDD 16-2-41. Holy! Έχασε KT Game, ακόμα όχι.
Αλλά το επόμενο game είναι επιτέλους το τεστ της. Οκ. Το επόμενο παιχνίδι είναι Genji vs KT, που είναι το μεγάλο τεστ της για αυτό το παγκόσμιο. Είναι η ώρα τους. Λοιπόν, σήμερα μπορεί το game, το match, να μην ήταν αρκετά high profile, αλλά αύριο έχουμε το highest profile παιχνίδι μέχρι το επόμενο. Οκ, μέχρι το επόμενο G2 vs Top Esports αύριο, παιδιά. Οκ, αύριο θέλουμε να μην είναι 3-0. Αύριο είναι 3-0. Μήπως είναι 3-0 για Genji. Η λογική αυτό λέει, αλλά ποτέ δεν ξέρεις ποιος θα κατέβει να παίξει. Κοίτα, μεταξύ μας, η Genji στη φόρμα που έδειξε δεν ξέρω πώς τη σταματάς. Η Genji έχει το πρόβλημα ότι δεν έχει αδύναμο κρίκο σε κανένα ρόλο. Οπότε αυτό είναι που θέλω να δω από τους Genji. Πώς σταματιέται. Παιδιά, αύριο, ακούστε με λίγο, το 3-0 G2 too much. Αύριο θέλουμε games. Αύριο θέλουμε μια μεγάλη γεμάτη μέρα με μπόλικα παιχνίδια. Such inspirational stuff from this team. This team reignited the hope for their region. region. Με τα pick'ems πήγε στάφο. Ωραία, αφού δεν τα έβγαλα perfect, τι με νοιάζει. Τα pick'ems τα έχω χάσει από την αρχή εγώ. Αν δεν τα έβγαλα perfect, τώρα παίζω για να πάω 50% για να πάρω το skin. Για να πάρω το skin. Και ωραία, αύριο πάλι 9. Πάντα 9, boys. Η Genji θα το πάρει, παίζει να πληρώνει τους αντίπαλους coaches για να κάνει troll draft. Ρε, η Genji κάνει και η ίδια troll draft, απλά έχει τους παίκτες. Για το skin του Zin, χωρίς να παίζω Zin, δεν χρειάζεται να το παίζεις. Απλά το κρατάς. Αλλά ναι, αύριο και μεθαύριο είναι τα highest profile παιχνίδια, παιδιά. Αύριο και μεθαύριο είναι οι μέρες που περιμένουμε. Σήμερα δεν μας έδωσαν τόσο content οι ομάδες σε σχέση με χθες. Δηλαδή το χθεσινό ήταν αύριο content. Σήμερα ψάχνω το content. Αλλά κοίτα, για αύριο θέλεις η Top Esports να είναι κρύη, θέλεις η G2 να μπουν ζεστή. Θέλεις να υπάρχει αυτή η αντίθεση ανάμεσα στις δύο ομάδες. Πρώτο emote φαίνεται, εσύ δεν το βλέπεις. Πάμε Pokemon από τώρα. Τι το κάνουμε. Ρε που δεν είχε content, ρε, το 3-0, 3 μονόπλευρα games δεν είναι content. Δηλαδή χθες είχαμε ένα 45 λεπτό game, ένα 60 λεπτό game, come back στο 2-0 και το τελευταίο ήταν λίγο stomp. Αλλά χθες και content. 먼저 인사 부탁드리겠습니다. Hello everyone, this is KT Roasters AD Carry Tokdam. 那今天的整个系列赛，其实 KT 都展现出了超强的一个纪律性，同时3局比赛都取得了很大的领先，所以在他们的 BO5第一局顺利拿下的那一刻，是不是就非常有自信，能够赢下今天的整个系列赛呢？ 먼저 승리 축하드립니다. 사실 오늘 Congratulations on the win today. KT Roaster had a fantastic performance and a dominating performance all over the Rift. Κρίμα ρε φίλε για το CFO. Πίστεψα στα παλικάρια. Did that give you a confidence boost that you will be able to close out the entire series with a win? Yeah, after getting the game 1 victory, we realized our preparation is really good and working. Αυτές τις μέρες, 2 του μηνός έχει μια Masters Finals μαζί με παγκόσμιο. Όλος giveaway, παιδιά, δεν το κάνουμε από τώρα. Είναι πάρα πολύ νωρίς. Θα το κάνουμε πιο μετά. Θα το αφήσω ανοιχτό. Κυριολεκτικά το giveaway είναι ανοιχτό 2,5 ώρες. Είναι ανοιχτό 2,5 ώρες. 所以，作为他的搭档 AD， 怎么样评价他今天亮眼的发挥？同时，要不要在这里夸夸他呢？ 오늘 피터 선수가 되게 Today, your support 잘하셨습니다. Peter also had a fantastic performance. Game 1 Brown, we had a fantastic initiation. Και να το πάρει κάποιος που μπήκε ένα λεπτό. And then not Δεν έχει σημασία αν μπήκε ένα λεπτό. Αν έχει τους πόντους, σημαίνει ότι μπορεί να πάρει μέρος στο giveaway. Δεν μπορεί να πατήσει και να μπει κατευθείαν αν δεν έχει πόντους. And then game 3 Alistar as well. How would you like to rate Peter's performance today? Also, anything you want to say over to him as a compliment? 긴장도 안 하고
되게 깔끔하게 잘했다고 생각해서 앞으로도 계속 잘할 것 같은 선수라고 생각합니다. He was not nervous at all and his performance Αύριο was θα τελειώσει super παιχνίδι. good. Καλά, I το have a ότι. huge faith in Κοίτα, him that πιο he will γρήγορα be από able to σήμερα do better δεν γίνεται να in the future τελειώσει. as well. Τι ώρα κλήρωση. Ας πούμε κατά τη μία, παιδιά. Ας πούμε κατά τη μία η ώρα, σε μια μισή ώρα. How would you like to rate your teamwork Να together μείνει with λίγη ώρα the event? ανοιχτό. 라인전부터 되게 깔끔했다고 생각해서 한 10점 만점에 8점에서 9점. Ήταν στο. Everything was so clean starting from the laning phase, so I would like to give 8 or 9 out of 10. Αύριο 5 games. Okay. Αν το αυριανό πάει 5 games, θα πέσει το ίντερνετ. Okay. Αύριο με ελληνικές σημαίες, σαν να είναι 28η από την αρχή, λέμε το όχι στους Κινέζους, όπως κάναμε τότε, και τους μπλοκάρουμε στην έδρα τους. Το καινούριο Pokemon Game Specs είναι το τερμάτσα κιόλας. In the stadium to support your showmaker, Lucid, and Ghost. They came to the arena, watching the match live. What came to your mind when you found out that they will be watching you perform today? Anything you want to say to them as well? 응원을 해준다는 게 되게 어려운 결정이었을 텐데 와줘서 Το όχι του Λαμπρόφ, ρε, ποιο Caps. Ο Λαμπρόφ αύριο λέει όχι. I'm very grateful that they decided to come all the way to Shanghai and watch the game. Double spirit into the volley boy. I want to say thank you to them. Εγώ ξέρετε που πονάω. Σκέψου να είσαι, ρε φίλε, φαν, να ταξίδεψες για αυτό το παιχνίδι, να πλήρωσες εισιτήρια, να μπήκες στην αρένα και να είδες games για 2 ώρες. Bro, fuck me, δεν είναι δίκαιο αυτό. Όταν πηγαίνει 3-0, πρέπει να βάζουν κι άλλους να παίξουν. Οκ, να παίζουν 5 games και ας τελειώσει 5-0. Για το κοινό. Οκ, για να έχει κάτι να δει το κοινό. 또 이길 수 있다고 생각하고 어제 왕호 형이 울었다고 들어서 그 눈물에 대한 복수 해주러 가겠습니다. Αυτό να παίζουν και τα 5 games. Μπάλες μας. Και ξέρεις κάτι, αν το γυρίσεις 3-2, σου δίνουμε ένα δώρο. Τι είπε? Του είπε ότι είναι καλύτερος από τον Peanut. Του είπε ότι γκάπαρε τον Peanut. Κάτι για Peanut είπανε. Dog Dam on a mission here at Worlds 2025 for the very first once again semi-final of the history of KT Rolster and Kobe. He said he wanna get the revenge for Peanut. I have to say, να πάρει εκδίκηση για τον Peanut. but also not the same. Ακούστε με λίγο chat. Αν κερδίσει η KT το επόμενο series, πρέπει να κάνω giveaway κάτι σκληρό, ρε φίλε. Δεν θα ξύρισε το κεφάλι μου. Οκ, δεν θα το κάνουμε αυτό. Αλλά θα μπορούσα, θα ήταν ωραίο challenge. Αλλά όχι, γιατί δεν είμαι έτοιμος. Πρέπει να κάνω κάτι που είμαι έτοιμος. Οκ, ακούστε με λίγο. Βάζουμε στοίχημα 1,5 χιλιάρικο, το περάσει KT. Σαβάνο, γι' αυτό είμαι έτοιμος, actually, φίλε. Και να χάσω, να πάω να γαμηθεί. Οκ, αλλά είναι free 1.500 ευρώ. Despite that unexpected upset in the upper playoff. Big! Call it copium or hopium, I don't know. You guys choose in chat, but it's not the same. Σαβάνο, τα έχεις, ρε. Last time they faced off against them, but it's definitely not the same KT as well. Χουλή, δεν μπορώ να τα πάρω. Δεν μου πάει καρτιά, δεν μπορώ, δεν γίνεται. Πόσες φορές πέρασε από την KT Genji φέτος? Όλες τις φορές εκτός από το Best of 5. Now we have Που πήγε 3-2. it is said it's going to be Genji versus KT. I want to turn our eyes to the other side of the quarterfinals bracket because we're going to have a G2 versus Πούς ρε Μανούλη με τους 5 μήνες, boy. Τι κάνουμε, thanks για το sub, thanks για το prime. Ήρθε στο τέλος του παιχνιδιού. Στο τέλος της σειράς. Οκ, αν κερδίσει η KT την Genji, πρέπει να βρω κάτι καλό, ρε παιδιά, πρέπει να βρω κάτι καλό. Λοιπόν, θα δώσω, ακούς τι γίνεται. Οκ, το ψυγείο Red Bull.
Ωραία, αν κερδίσει, listen. Αν κερδίσει η KT τη Gen G, θα σκαμάρω τη Red Bull και θα κάνω giveaway το ψυγείο. Οκ, μην το πει κανείς όμως, μεταξύ μας, μπορεί να έχουμε θέμα, θα δώσω το ψυγείο της Red Bull. Εντάξει. Νομίζω ότι μετράει. Ήταν καλή ιδέα. True. Συμφωνούμε. Γιατί άκουσες τι γίνεται. Ξέρω ότι δεν θα κερδίσουν, αλλά και να κερδίσουν τουλάχιστον θα είναι content. Chat, don't snitch. Θα έχουμε θέμα. Μεταξύ μας θα μείνει αυτό. Αλλά το λέω από τώρα, φίλε. Αν η KT κερδίσει, δεν υπάρχει. Είναι frauds. Οκ. Πείτε μου ό,τι θέλετε. Η KT είναι frauds. Είχαν το πιο εύκολο bracket. Θα χάσουν 3-0 από τη Gen G. 3-0. Γεμάτο όμως, θα βάλω μέσα και Red Bulls, ρε. Για σένα. Αν πάρουν G2 το παγκόσμιο δίνεις Jersey, καλά, κάτσε να περάσουν πρώτα G2 αύριο. Πήγαινε πως πήγαμε, αυτό το χάσαμε. Αλλά θα πιάσω τον τελικό. Θα έβαλα random και είμαι 85 για κάποιο λόγο. What the hell? Εγώ είμαι πιο κάτω. Ρε, listen, ακούστε με λίγο. Λοιπόν, το πρόγραμμα της KT στο παγκόσμιο ήτανε MCOI, μετά την MCOI ήτανε TSW, ok, TSW μετά την MCOI, τα δύο πιο εύκολα games. Μετά KT, που ήταν δύσκολο. Okay. Το KT, το test έπρεπε να είναι δύσκολο. Και μετά CFO, που ήταν η πιο αδύναμη ομάδα από όλες τις ομάδες που μπήκαν μέσα. Κάνετε overrate τη δυναμικότητα προγράμματος. Γιατί όταν αύριο η G2 κερδίσει την Top Esports, θα πρέπει να μείνουμε ήρεμοι και τότε. Έτσι είναι όλα τα run. Όχι, Logan. Η G2 έχει να περάσει Top 8 καιρό. Μια καλή ομάδα δεν έχουν νικήσει G2. PLG. Wait, έχασε. FlyQuest. Όσο πάει και χειρότερα. Το πραγματικό τεστ θα είναι τα επόμενα games. Αλλά αύριο και μεθαύριο. Έτσι θα κατέβω, παιδιά. Έτσι θα κατέβω κάτω. Αύριο Λαμπροβάρας, ρε. Caps overrated. Ποιος είναι. Παιδιά. Who cares για τον Caps. Αύριο παίζει Λαμπροβάρα. Το καταλαβαίνετε αυτό. Αύριο κατεβάζουμε τον Έλληνα. Καλά, άμα κερδίσουν οι T1 και G2, με ποιους θα είμαστε. Δεν ξέρω. Με G2. Εγώ θα είμαι με G2. Τώρα για εσάς δεν ξέρω. Παίζει ο Έλληνας. Αύριο θα κατέβουμε με σημαίες. Με σημαίες! Είπαμε, μάγκες, αν κερδίσει KT τους Gen G, σκαμάρω το ψυγείο από τη Red Bull και το δίνουμε free. Όχι αυτό, το άλλο. Αυτό μείνει εδώ πέρα. Εγώ λέω για το άλλο ψυγείο. Που έχω δίπλα και κάθεται. Stay low. Για το Λαμπρόβ, μια χαρά παρικάρι είναι, αλλά fuck G2 η πιο overrated ομάδα. Λόγκαν πονάς και φταίει G2. Τελικώς Gen G G2. Εντάξει, κάνουμε πολλά όνειρα, chat, κάνουμε πολλά όνειρα. Με 500 ευρώ θέλω το clip στη Red Bull, 500 ευρώ δεν κάνει το ψυγείο. Ήθελα και άλλο content σήμερα. Παιδιά, ποιος θέλει να παίξουμε ένα ARAM το καινούριο? Θέλω να παίξω το ARAM. Θέλω να παίξω ένα ARAM για να δοκιμάσω. 2, μπορεί και 2, και μετά να παίξω Pokemon. Σε πόσο ξεκινάει το Match G2? Το Match G2 ξεκινάει σε 21 ώρες και 30 λεπτά. Το giveaway 1 η ώρα, παιδιά. Τελείωσε πάρα πολύ νωρίς το παγκόσμιο. Τζοϊνάρω. Yes, boys. Yes. Θέλω απλά να δοκιμάσω το mode.
Και μετά απ' έξω Pokemon. Oh wait, είμαι ακόμα ανοιχτό στο YouTube. Το ξέχασα. Κλείνω από το YouTube. Όποιος θέλει από το YouTube μπορεί να έρθει από το Twitch. Αυτό δεν έχει παγκόσμιο. Θα σας στείλω στην Κουλάκ. Αύριο πάλι 9 η ώρα για όσους τώρα είναι παγκόσμιο. Τώρα θα τσιλάρουμε λίγο, θα μιλήσουμε. Και μετά θα συνεχίσουμε με το πρόγραμμα. Thank you YouTube. Ήταν χαλαρά stream σήμερα, χαλαρά. Bye.